Να'ρθείς αυτή την όμορφη βραδιά και σαν το ξένα στα παιδιά να φύγουμε για αλλού. Να'ρθείς και με πιλότο την καρδιά θα βρούμε μια γνωστή αμμουριά κάποιου χρυσού για αλλού. Θα γίνω Βραζιλιάννα με το σοβέρος μου, θα σε ο καβαλέρος μου κι όταν αρχίσει ο έρος μου για σένα. Τώρα συγγνώμη, ένα χειροκρότημα εδώ δεν πρέπει. Έλα τώρα. Τώρα το βλέπω κι εγώ, κατάλαβες και λες. Δεν το έχεις δει, τώρα είναι η πρώτη φορά που το βλέπεις. Δεν είχες δει κάποιο DVD το, δω. Το πρωί, ας πούμε, το βράδυ. Ποιο πρωί, καλέ. δεν το γράφω, δεν ξέρω. Μη μαρτυράς. Γι' αυτό προσπαθώ να δω τι γίνεται. Πόσο φάνηκες? Νομίζω καλό δεν ήταν, ξέρω εγώ. Ήτανε πάρα πολύ καλό. Ξέρω καλό. Πάρα πολύ καλό. Πάντα μπορούμε το καλύτερο. Είμαι αυτής της άποψης. Καλά, αλλά αυτό είναι άσχετο. Ναι, όλοι τα σαφέστατα. Αλλά εγώ νομίζω ότι δεν μπορούσα να πάρω τα μάτια μου πάνω από τον Γραφώτη, ο οποίος χορεύει. Χορεύει. Χορεύει, είναι τρομερό. Και είναι κάτι καινούργιο γι' αυτό, ναι. Και τα έχει και χαμένα. Χαμένα τα έχει. Ναι. Ξέρεις τι, η εικόνα αποστασιοποιημένα ποια είναι? Όχι, ότι εσύ είσαι η δασκάλα και διαγωνιζόμενος είναι ο Κώστας Καραφώτης. Αυτή είναι η εικόνα. Στο χορό, ναι, αυτό είπα. Δεν ξέρω εγώ αν τραγουδάω, αλλά. Δηλαδή, αν με έμαθα, αλλά αυτή τη στιγμή αυτό χορεύει. Χορεύει και πιστεύω ότι του αρέσει. Είναι τόσο γλυκός άνθρωπος, τόσο είναι σπάνιο παιδί. Υπέροχο πλάσμα. Πώς πάει η συνεργασία σας, η πρόβε σας? Πάρα πολύ καλά. Με τυχερή, ναι, γιατί έχω πολύ καλό. Κοίτα τον εδώ, κοίτα τον πώς τα απολαμβάνει. Τα απολαμβάνει, μα είναι τρελαμένος. Δεν το πιστεύει αυτό που του συμβαίνει. Και εσύ βεβαίως έχεις πάρει την πίστα και έχεις φύγει κανονικά, έτσι. Κάπου εδώ υπήρχε μία πίστα. Υπήρχε κάπου εκεί, δεν πειράζει, ξέρω τώρα που. Να υπάρχει. Είσαι ευχαριστημένη. Ο χορός είναι στο αίμα μου. Δεν κρατιέμαι με τη μουσική, με το χορό. Λογικό μου κάνει. Είσαι ευχαριστημένη με την εικόνα αυτή τώρα, έτσι πώς τα βλέπεις, την απόδοσή σας? Εντάξει, πιστεύω καλό ήταν, ξέρω εγώ. Αν ήσουν ακριτής, τι βαθμό θα σας έβαζες? Γενικά, εγώ, αν ήμουν ακριτής, είμαι άνθρωπος πάρα πολύ... Πώς να σου το πω. Δεν θα ήμουν αυστηρός κριτής εγώ. Δεν θα εγώ βλέπω τουρνάς, πάντα το καλό. Τουρνάς δεν θα ήσουν. Μα ο Κώστας είναι τόσο σπουδαίος και μεγάλος καλλιτέχνης, που τόσο χορτάτος. Και να σου πω κάτι, εδώ δεν είναι ένα talent show. Δεν θα λάβαινα μέρος όπως ένα talent show, δεν είχα λόγο. Δηλαδή, στο ταλέντο, αν πας στα 15, αν πας στα 20, δηλαδή τώρα να αποδείξεις τι να αποδείξεις, η πορεία του καθενός έχει. Προφανώς. Και είναι όλοι επαγγελματίες. Βέβαια, είναι το τραγούδι, είναι το καινούριο που κάνουμε, που το χαιρόμαστε, και είναι η ομορφιά. Το κάνουμε καθαρά για ένα φιλανθρωπικό σκοπό, γι' αυτό και πήγαμε. Ναι. Τουλάχιστον εγώ. Και όσο μπορώ να βοηθήσω πάνω σε αυτό, μπορεί δηλαδή. Δεν έχω πρόβλημα να δουλεύω ολόκληρες ώρες και να. Και δουλεύεις πολλές ώρες. Πάρα πολλές ώρες. Γι' αυτό είμαι... δηλαδή έχουμε αφιερώσει πάρα πολύ χρόνο. Είπες είμαι από τις 8 η ώρα. Τις 8 στο πόδι. Ναι.
κοιμάσαι 4 και να ξυπνά 8, α πούμε, και να πα σε ρί. Δεν είναι απλό. Δεν είναι απλό καθόλου. Αυτό το κάνει καθαρά για φιλανθρωπικό σκοπό. Επομένως, από την αρχή που το είχαμε πει και το είπαμε όλοι, δηλαδή και στην επιτροπή, όλα τα παιδιά, όλοι. Ότι το κάνουμε γιατί το χαιρόμαστε, κάνουμε το κέφι μας, το γουστάρουμε, δηλαδή μας αρέσει. Αν μπεις κάτω από το σκεπτικό ότι βαθμολογώ και κρίνω, είναι κακό για μένα. Μήπως το έχουν παραπάρει στα σοβαρά οι κριτικοί επιτροπή. Δεν το ξέρω, αυτό θα ρωτήσει την επιτροπή εσύ, όχι εμένα, ναι, μα, για το συγκεκριμένο. Θα ρωτήσω και έχω ρωτήσει ήδη τον Κώστα Τουρνά, τον οποίον φιλοξενήσαμε την προηγούμενη εβδομάδα. Α. Και είπε ότι αυτό που είδατε ήταν η αρχή και από εδώ και πέρα εγώ θα είμαι πολύ αυστηρός. Αλήθεια. Ναι, το έχει δηλώσει. Δεν ξέρω. Μα είναι σοου φιλανθρωπικό, δεν είναι talent show. Αυτό ακριβώς λέω. Δηλαδή. Δεν το καταλαβαίνω. Εσείς δίνετε τον αγώνα σας, τον καλύτερο σας σε αυτό για το φιλανθρωπικό σκοπό. Για το συγκεκριμένο σκοπό. Ακριβώς. Δεν είναι ότι κερδίζετε οτιδήποτε. Τώρα, αν αυτό τον εκφράζει τον Κώστα. Όχι μόνο τον Κώστα, δηλαδή όλους. Έχει καλώς, αλλά σου λέω εγώ τι θα έκανα. Ναι. Για μένα δεν πρέπει να υπάρχει αυτό. Γιατί και μόνο ο χρόνος που αφιερώνεις από τις δουλειές σου. Ναι. Έτσι, ναι. Από τις δουλειές σου, από τη τον ζωή χρόνο σου. Από αυτό που αγαπάς, που το υποστηρίζεις. Πρέπει λοιπόν όλο αυτό να βλέπετε μέσα από μια πολύ γλυκιά σκέψη και να παίζονται δηλαδή. Να γίνεται πάνω σε ένα άλλο επίπεδο, πολύ πιο χαρούμενο, θα λέγαω. Ναι. Και εδώ είδαμε χθες, ειδικά χθες, ο κ. Τουρνάς ήταν. Αυτά τα πεντάρια δώσανε και πήραν. Είναι γλυκύτατος, γιατί. Κατά τα άλλα. Δηλαδή... Και φτάνεις λοιπόν τη στιγμή που συζητάς με την Κριτική Επιτροπή. Ναι, τι λέω, δεν θυμάμαι τώρα. Ναι, τι λες, αν μπορούμε να το ακούσουμε αυτό το απόσπασμα τη συζήτηση τη κυρία Φιλίνη με την Κριτική Επιτροπή. Δεν είπαμε κάτι κακό. Είπαμε όχι, κάτι. Εγώ σε είδα ότι είχε λίγο ψηλό. Τι? Όχι θυμός, ψηλό αρπαχτήρα, παιδί μου, σου λένε ίσω αγχωμένη. Ξέρεις, δεν ήταν αυτό. Ήμουν σε πολύ καλή διάθεση, πληροφορώ. Ήμουν σε καλή διάθεση. Πάρα πολύ καλή. Ωραία. Και φαίνεται, νομίζω. Απλώς, να το δούμε. Να το δούμε. Βρήκα κάπως χαριτωμένο όλο αυτό. Ο Καραφώτης λίγο αγχωνόταν, έχανε λίγο τα βήματα. Μετά κάπου, θέλω να ρωτήσω, χάσατε, κυρία Φιλίνη, κάπου... Δεν ακούγατε τη μουσική. Γιατί έχω κάνει αυτή μόνο. Ναι. Ωραία, ωραία. Λοιπόν, το ήθελα λίγο καλύτερο βέβαια. Αλλά μου άρεσε που είχε χαμόγελο. Το ευχαριστήθηκες πάρα πολύ, ε. Όλα μπορούν να γίνουν καλύτερα. Όλα πάντα γίνονται καλύτερα. Μ' αρέσει που ακούς όμως αυτή σε κάτι. Μου κάνει μεγάλη εντύπωση γιατί το δεν κάλυψε... Δεν δώσε πέτρο, κάλυψε... Το κάλυψε πάρα πολύ καλά ο μαέστρος αυτό το μικρό χάσιμο. Μα τους είδα, παιδί μου, πανικοβλήθηκα. Κώστα, μπορείς να πάρεις το λόγο. Σε σένα θα πήγαινε έτσι κι αλλιώς. Ναι. Αφού χόρεψε ο Καραφώτης, τι άλλο θέλουμε. Και χαμογέλαγε και τα λοιπά. Αυτό σημαίνει ότι κάνεις πολύ καλά μαθήματα, Ελένη, στον Κώστα. Ήσουν πολύ καλή, Ελένη. Αθηναίδα, κλείνουμε με σένα. Θέλω να δω σε εσάς την ηρεμία και τη σιγουριά μιας πολύ ωραίας γυναίκας. Γιατί με αγχώσατε λίγο σήμερα, αγχώθηκα και εγώ για εσάς. Ήσασταν αγχωμένοι, στρεσαρισμένοι. Καθόλου σήμερα. Καθόλου. Καθόλου. Με στη χαρά είναι να κάνω λάθος. Όχι, δεν ήμουν καν σήμερα καθόλου. Ήταν η ωραία των Αθηνών. Μπορεί να κάνω λάθος. Θέλω πιο ωραία, αφού είναι πιο ωραία, θέλω να έχετε αυτή την ηρεμία και τη σιγουριά. Σιγουριά ίσως δεν έχετε ακόμα. Όχι, καλά. Όλα τα έχετε, έχω πέσει όλα έξω. Λίγο σήμερα. Βάλε σε καλό βαθμό και από εδώ πέρα. Αν είσαι από τις 8 το πρωί στο πόδι, ξέρεις, μια φορά είναι εντάξει. Εγώ την βρήκα... Εγώ νομίζω ότι ήταν πολύ άνετη. Δεν το είπες και σαν τη Μάγια Μελάγια, αλλά το χάρηκες. Όχι, Σπεράτζα. Και μετά η Μάγια. Αλλά μετά η Σπεράτζα πρώτα. Έχουμε πλάκα. Λοιπόν, αυτό που λέγαμε και στην διάρκεια, έτσι. Αυτό θέλω να πεις. Εγώ έτσι το βλέπω. Χαλαρά, ένα παιχνίδι. Και όχι να μπαίνουμε στη θέση αυτή του διαγωνιζόμενου. Όχι, που είναι συγκεκριμένο το παιχνίδι, είναι για ένα σκοπό. Είσαι ξεκάθαρη, νομίζω. Εγώ είμαι τόσο ξεκάθαρη που δεν πάει πιο ακριβώς. Πολύ. Δηλαδή... Είπες, εγώ δεν είμαι διαγωνιζόμενη. Αυτό δεν είναι. Αν αισθανθώ διαγωνιζόμενη. Πώς, σπιτάκι μου, δηλαδή δεν το δέχομαι ότι είμαι διαγωνιζόμενη. Πάω να συνεισφέρω σε αυτό το σκοπό. Ναι. Αν μπορέσω μέσα από τα τηλέφωνα, από τα μηνύματα, δηλαδή να μαζευτούν χρήματα για να δοθούν κάπου. Που, ναι, στα Olympic Special League που θα δοθούν. Εγώ έτσι πιστεύω, γι' αυτό πρέπει να είμαστε τόσο χαλαροί και τόσο χαρούμενοι. Μακάρι να μην έφευγε. Δεν θα ήθελα να φεύγει κανείς. Εγώ στενοχωρήθηκα λίγο, δηλαδή. Εντάξει, ναι, αλλά γι' αυτό είναι και το παιχνίδι. Έτσι έχει ναι, και αυτή εντάξει, την γιατί, ουσία του okay, παιχνιδιού. Ναι. Η πρώτη λοιπόν. Έτσι, γιατί εκεί είναι σε πολύ ωραία είδα δουλειά, είναι όλα πολύ ωραία. Είμαστε όλοι μια αγαπημένη ομάδα. Εκεί είδα λίγο αρπαγμένη στο ξεκίνημα που σου λέει ότι λίγο το χάσατε, κυρία Φιλίνη. Όχι, λίγο. Η αλήθεια είναι ότι επειδή αλλιώ να κάνει την πρόβα με άδειο το χώρο.
Και αλλιώς όταν μπαίνει ο κόσμος, mm-hmm. αλλάζει όλη η ακουστική πρώτα απ' όλα. Mm-hmm. Αλλάζει όλη η ακουστική. Mm-hmm. Φυσικά δεν είμαστε όλοι. Δεν είμαστε επαγγελματίες να έχουμε μάθει να δουλεύουμε και με τα ακουστικά. Ναι. Εγώ δεν. Πρώτη φορά βάζω αυτό το. Και χάνεις λίγο το σύμπαν. Δεν, έχω μάθει να ακούω τη μουσική από την ορχήστρα. Mm-hmm. Φυσικά, ζωντανά. Έτσι. Με τα ακουστικά χάνεσαι, πας αλλού. Ναι. Δεν είναι τόσο εύκολο να προσαρμοστείς όλα αυτά. Προφανώς. Λοιπόν, εν τω μεταξύ είχαμε και άλλες εντάσεις χθες. Ε? Είχαμε τι? Τον κύριο Βλοντάκη, ο οποίος το παρακολουθούσε εσύ από τα παρασκήνια. Δεν τα έχω δει. Όχι, δεν θα πάει μέσα. Όχι, α, δεν... για να το δούμε. Έλα να το δούμε στο διάλογο, τον έντονο διάλογο με την κυρία Νέγκα. Πότε καλά γίνανε αυτά. Βεβαίως. Μετά την ολοκλήρωση του προγράμματος του Αντώνη. Είχε παρεξηγηθεί λέει, την προηγούμενη εβδομάδα γιατί τον χαρακτήρα τον προσφώνησε μάλλον η Αθηναής ως ο φωτογενής πολίστας. Και θύμωσε τρομερά ο Αντώνης. Λοιπόν, δεν το έχουμε ακόμα. Εντάξει, οκ. Okay. Λέει λοιπόν ο φωτογενής πολίστας, πήγαν εκεί να τα διορθώσουν λίγο και να το δούμε, για να το δούμε γιατί σημασία έχει να το πει η Αθηναής με τον τρόπο το δικό της. Στο μαγαζί. Στο πρώτο live ο Αντώνης ενοχλήθηκε από την βαθμολογία της Κριτικής Επιτροπής. Νομίζω ότι ήταν λίγο αυστηρή. Καθώς και από τα σχόλια κάποιων κριτών. Στον αξιολάτρευτο φωτογενή πολίστα. Να θυμίσω στην Κριτική Επιτροπή ότι σε αυτό το σοου είμαστε δύο Ολυμπιονίκες. Είναι πάρα πολύ δύσκολο για οποιοδήποτε άνθρωπο ξαφνικά να πάρει ένα μικρόφωνο και να βγει να τραγουδήσει πάνω σε ένα stage. Για να επαφθεί κεφαλικό, Γιατί, Χριστιανέ? Τι να κάνω τώρα. Αισθάνθηκα πραγματικά εντελώς γυμνός. Δεν έχω μετανιώσει που έχω εδώ. Όλα τις τα δώσα δίχως στιγμή να σκεφτώ. Τώρα τα όνειρα σφίγγω και κράτα στο ποτό. Κάνε κάτι να έρθει ξανά η χαρά. Ο πόνος θα φύγει μακριά. Έλα φίλε και πες μου δυο λόγια απλά. Η μοναξιά μου περνάει σαν είσαι κοντά. Είναι η φωνή σου στη λύπη, γλυκός διδρόμος και στη ζωή. Θα μου επιτρέψετε να σπαταλήσω λίγο χρόνο για να λυθεί μια παρεξήγηση. Αντώνη, δεν θες να σε λένε φωτογενή πολίστα, εντάξει? Δεν θέλεις. Μαχητή πολίστα, ίσως. Ωραία, δεν θες πάντως φωτογενή πολίστα. Λοιπόν, θα ήθελα πάρα πολύ να με λέτε φωτογενή πολίστα. Από τη στιγμή που δεν θέλει το παιδί, θέλω να με λέτε φωτογενή πολίστα. Αυτό. Συνήθως με λένε συμπαθέστατο, αξιολάτρευτο. Αξιολάτρευτο είναι και τα κανείς. Τι να το κάνω. Φωτογενή πολίστα από σήμερα. Να πω. Θες το. Ακούγομαι. Αμέ. Τη ματαιοδοξία μου την πέρασα μικρός. Α. Ήρθα για άλλους λόγους εδώ πέρα. Εγώ ακόμα δεν έπιασε τη βίωση μάλλον. Καταλαβαίνεις ότι θέλω να ξεκινήσω με σένα, Θηναίδα. Λοιπόν, ότι θα τον πείραζε κάτι τέτοιο δεν το περίμενα. Τι σε πείραξε, ρε Βλοντάκη, τι σου είπα, λες. Σου είπα κάτι κακό, τι να έλεγα, ωραίος γκόμενος. Είπα φωτογενής πολίστα. Το είπα πιο κόσμια, πιο συμμαζεμένα, πιο τηλεοπτικά. Αν έλεγες ωραίος γκόμενος, θα φεύγει το μικρόφωνο από την πρώτη στιγμή. Και το ωραίος γκόμενος δέχομαι, μπορείς να το πεις σε μένα, έτσι. Μα είχες πει και εσύ ότι είναι ωραίος. Δεν τον ενόχλησε. Το είχε πει και ο Μπουτζίδης ότι είναι ωραίος. Δεν σε ενόχλησε. Τα έχουμε πει backstage μας. Ωραία. Ναι, λοιπόν, την απειλή. Όσο και δεν νομίζω ότι εγώ σε μείωσα, όλοι ξέρουν τις επιδόσεις σου. Είσαι Ολυμπιονίκης και ο Πύρος Δήμας να ήταν εδώ και να τραγουδούσε. Παίζουμε, έτσι, αυτό είναι το παιχνίδι. Αυτή είναι η κριτική, δεν είπα κάτι κακό, το είπα με πολύ καλή διάθεση. Σήμερα τραγούδησες και καλά. Σου έκανα έτσι όση ώρα τραγουδούσες, γιατί σου ήταν πολύ καλός. Μην παρεξηγήσεις και μην περιμένεις επίσημη προσφώνηση κάθε φορά. Είσαι φωτογενής, φωτογενής θα ήσουν ακόμα και αν δεν ήσουν Ολυμπιονίκης. Αυτή είναι η αλήθεια. Ούτε πρωθυπουργός είμαι, ούτε πρόεδρος Δημοκρατίας. Οι προσφωνήσεις είναι για άλλους. Άρα, αφού παίζουμε, έτσι και είναι στα πλαίσια του παιχνιδιού, αυτό μπορεί να σε πω φωτογενή πολίστα. Δεν θα μου το κρατήσεις. Παιδιά. Ναι, παιδιά, σας παρακαλώ, δεν υπάρχει λόγος να μαλώνουμε. Ο Αντώνης είναι εντάξει, ο Αντώνης ας πούμε. Ωραίος γκόμενος ο φωτογενής είμαι εγώ. Το έχουμε λύσει αυτό. Δεν θέλω να πάθουμε. Λοιπόν. Σήμερα ήταν καλός, ήσουν καλός, το αισθανόσουν, είχες προετοιμαστεί πολύ καλά, με τη ραλή είχατε δέσει. Ναι. Είσαι φωτογενής, είσαι πολίστας, είσαι και παρεξηγιάρης. Οκ. Λοιπόν, μοναδικές στιγμές χθες. Καπουτζίδης τρομερός, έτσι. Όλα τα λεφτά.
Γιώργος, όλα τα λεφτά. Δαγκωτό, Γιώργος. Είναι σπουδαίος, όπως το είπες. Δεν το έχεις δει, ήσουν στην προετοιμασία. Δεν το είχα δει, δεν ήξερα τι είχε γίνει. Ειλικρινά, δηλαδή δεν. Ξέρεις όμως, νομίζω ότι πάνω κάτω σε όλους ισχύει η φιλοσοφία αυτή που είπες και έχεις απόλυτο δίκιο. Όλοι εσείς εκεί είστε. Βρισκόσαστε εκεί, μάλλον, για ένα πολύ συγκεκριμένο λόγο. Εμείς πήγαμε γι' αυτό. Και από την αρχή όλοι το είπαμε ότι πάμε γι' αυτό και θα είμαστε όλοι μια παρέα. Έτσι. Και θα κάνουμε το κέφι μας. Θα περνάμε καλά. Δηλαδή, οι διαγωνιζόμενοι, σε εισαγωγικά διαγωνιζόμενοι, σε εισαγωγικά το τονίζω, γιατί είναι όλοι καταξιωμένοι στον χώρο τους. Αυτό δεν πρέπει να το ξεχνάμε. Ουδής πήγε εκεί πέρα που δεν έχει καταξιωθεί στον χώρο του. Mm-hmm. Επομένως, δεν μπορεί να μπει στο παιχνιδάκι της. Απλώς πήγαμε και να βοηθήσουμε και να συνεισφέρουμε και να βάλουμε το στήθος μας μπροστά για ένα καλό σκοπό. Άμα είναι να σας χαλάει τη διάθεση. Όχι, γιατί να χαλιόμαστε όλοι. Δηλαδή, και η Επιτροπή είμαστε όλοι μια αγκαλιά πρέπει να είμαστε, να σου το πω έτσι. Και να λέμε πάντα με την καλή έννοια, πάντα με τη θετική πλευρά. Λενιό, ξέρω εγώ, αυτό μπορεί να το κάνεις εκεί καλύτερο την άλλη φορά. Αλλά με αυτή τη διάθεση, καθαρά, πιστεύω. Όχι, τι είχες θες και όλα αυτά και είσαι κουρασμένη. Γιατί, να σου πω και κάτι, όχι. Γιατί πάντα, να ξέρεις ένα πράγμα. Ας πούμε, εγώ δεν ικανοποιούμαι ποτέ. Είμαι σαν άνθρωπος, πιστεύω ότι πάντα υπάρχει το καλύτερο. Mm-hmm. Και εκεί είναι η εξέλιξη του ανθρώπου. Έτσι. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι και μόνο η προσπάθεια που κάνει ο άλλος σε οτιδήποτε κάνει, γι' αυτό το να κρίνεις γενικά, εγώ το θεωρώ πάρα πολύ δύσκολο, δεν είναι εύκολο. Θα πήγαινες Κρητική Επιτροπή? Θα πήγαινα, αλλά ίσως κάποτε πάω και θα με δείτε. Είναι. Γιατί εγώ κρίνω πάρα πολύ, δηλαδή όταν πάω σε οπουδήποτε, σε μια παράσταση, γιατί ουσιαστικά. Ναι. Δεν σκέφτομαι, βλέπω το αποτέλεσμα, αλλά σκέφτομαι. Τι έχει γίνει για να φτάσει αυτό το αποτέλεσμα, πώς έχουν πονέσει αυτοί οι άνθρωποι, πώς έχουν δουλέψει αυτοί οι άνθρωποι. Μπορώ εγώ αβασάνιστα από κάτω που πάω, ξεκούραστα, να πω τι χάλια είναι αυτός. Πώς είναι χάλια. Mm-hmm. Αυτός κάνει αυτό που μπορεί. Σίγουρα μπορεί να κάνει κάτι καλύτερο κάποιος άλλος ή κάτι άλλο, αλλά βλέπω το πίσω. Πάντα βλέπω το πίσω για να φτάσει ο άλλος εκεί. Συν το άγχος που περνάει ο κάθε άνθρωπος και ο καθένας από εμάς, οτιδήποτε και να κάνει, για να το βγάλει σωστά. Ναι. Και εσύ είναι το τι κουβαλάει και ο κάθε άνθρωπος, έτσι, γιατί δεν είναι και κάθε μέρα. Και τη συγκεκριμένη στιγμή. Δεν είναι κάθε μέρα ίδια. Εγώ την άλλη φορά, πριν βγω, που ήταν εκεί πρώτη φορά, είχαμε βγει έξω, ξέρεις, βγαίνουμε έξω για να κοιτάνε τις βόμβες και όλα αυτά. Αχα. Και χωρίς να το ξέρω βέβαια, βγήκαμε έξω και βγήκαμε τα ραντάκια, όπως είμαστε εντυμένοι για να. Μισή ώρα. Και ήρθα και έγινα. Έκλεισε φωνή, τα πάντα. Κρύωσα καλέ, ακόμη δεν μου έχει βγει το μπούκωμα μια εβδομάδα. Και πριν βγω, ήμουνα χάλια. Δηλαδή, μου φέρνανε για τη μύτη από συμφορητικά να παίρνω ντεπών για το κεφάλι. Και τη Φλόρα, φοβάμαι και να τραγουδήσω. Που ήμουνα χάλια. Ναι. Θέλω να σου πω όλα αυτά. Πρέπει να τα. Να τα υπολογίζουμε, να τα συνυπολογίζουμε. Γενικά, όχι για το συγκεκριμένο. Λοιπόν, θέλω να παρακολουθήσουμε μαζί το επόμενο βίντεο. Τι έχει. Θα δει. Είναι η προσωποποίηση της έντονης θηλυκότητας και θεωρείται μία από τις ομορφότερες ελληνίδες ηθοποιούς. Η ίδια το επιβεβαιώνει με το φλογερό της ταπεραμέντο, το οποίο αποτελεί και το όπλο της γοητείας της. Ο λόγος φυσικά για την Ελένη Φιλίνη, τη μελαχρινή καλονή που τις δύο τελευταίες εβδομάδες απολαμβάνουμε στην πετυχημένη εκπομπή Just the Two of Us και σήμερα φιλοξενεί το Superstar. Θα γίνω Βραζιλιάννα, με το σωτέρος μου θα σε, ο καβαλέρος μου κι όταν αρχίσει ο έρος μου για σένα. Η Ελένη Φιλίνη, κυρίες και κύριοι, ξεκίνησε την καριέρα της από 9 χρόνων, αλλά ως χορεύτρια. Η ίδια έχει λατρεία από μικρή στο χορό και αυτό ήταν και το εισιτήριο για να ακολουθήσει και το δρόμο της υποκριτικής. Έτσι και έγινε. Από πάρα πολύ μικρή έλεγα ότι θα γίνει ηθοποιός. Κάνω χορό από 9 ετών. Από τα 15 μου έκανα modeling, χόρευα με τη δασκάλα μου την Κέιτι Χόλντεν. Πήγαινα σχολείο, τελειώνω το σχολείο, πήγα δραματική και από τη δραματική εργάζομαι στο θέατρο και στο χώρο, έτσι τα λέω εν συντομία όλα. Mm-hmm. Δηλαδή από πάρα πολύ μικρή, αυτό που αγαπούσα, το έκανα πράξη. Mm-hmm. Η μαμά αντιδρούσε λίγο, να φανταστώ, έτσι και ποια ήταν η σχέση με τη μαμά, ήταν ίσου να έχεις κι άλλα. Είναι φίλη, όχι, μοναχό παιδί. Φαντάζομαι ότι είσαι καλομαθημένη, εντάντευε η μανούλα από μικρή, ε. Ναι, ναι, είμαι καλομαθημένη, ναι, καλομαθημένη, όχι κακομαθημένη, υπέρ τη διαφορά, καλομαθημένη είμαι. Παράλληλα με τις σπουδές της στη δραματική σχολή, η Ελένη δεν θα εγκαταλείψει το χορό. Από την πρώτη στιγμή η Ελένη Φιλίνη θα ξεχωρίσει τόσο με το υποκριτικό της ταλέντο, όσο και με τη μοναδική ομορφιά της. Είναι μου πάντα κούκλα, πάντα όμορφη, πάντα περιποιημένη. Σε ευχαριστώ πολύ. Πάντα τέλειο μαλλί, βλέπω προσεγμένο. Τι είναι, τι κάνεις.
Τίποτα δεν κάνω, τρέχω. Μόνο τρέχεις, ε. Εντάξει, τι να κάνω. Άγχος σε πιάνει καμιά φορά, ξέρεις. Επειδή όλες οι γυναίκες που μεγαλώνουμε και τα λοιπά, μας πιάνει ένα άγχος καμιά φορά. Μα να κάνουμε κάτι. Άγχος. Α, για να κάνω κάτι. Δεν με έχει πιάσει. Ούτε με τον χρόνο έχεις άγχος, ούτε με γενικά. Όχι, δεν με αγχώνει. Δεν είναι φυσιολογικό ο χρόνος να περνάει. Τι να κάνω. Για μένα θα περάσει. Για όλο τον κόσμο περνάει. Γιατί να χωθώ εγώ προσωπικά, δηλαδή. Εσύ θα σε αγγίζει κιόλας ο χρόνος, δεν αυτό είναι. Βλέπω. Μα αν σε αγχώνει ο χρόνος θα σε αγγίξει, αν δεν σε αγχώνει δεν σε αγγίζει το ίδιο. Έχει συγκεκριμένο πρόγραμμα διατροφής, εδώ πέρα πολλές φορές αναρωτιούνται οι τηλεθεάτριες και οι φίλες μας, γιατί σε βλέπουν καλονή, μιλάμε. Ρώτα άλλους, μη ρωτάς εμένα, τι κατεβάζω από γλυκά και από αυτά και από σοκολάτες και... Με ξέρουν όλοι. Αυτό είναι το πρόγραμμά μου, δηλαδή. Η ίδια θα παίξει σε αρκετές ταινίες και το 1998 η ταινία Μέδουσα, στην οποία θα πρωταγωνιστήσει, θα πάρει και το τρίτο βραβείο στο Χιούστον. Θα ακολουθήσουν αρκετές ταινίες, μοναδικές ερμηνείες, σπουδαίες θεατρικές παραστάσεις και φτάνουμε στο σήμερα, όπου η Ελένη Φιλίνη το παίζει σε διπλό ταμπλό. Συνεχίζει να τραγουδάει σε νυχτερινό κέντρο μαζί με τον Γιώργο Γερολυμάτο και μόλις πριν από λίγο καιρό ολοκλήρωσε και τα γυρίσματα στην ταινία Ρόβα Τσάντα και Κοπάνα. Όσο για τη ζωή της, η όμορφη ηθοποιός με τα μεγάλα καστανά γλυκά μάτια, μέχρι τώρα δεν έχει παντρευτεί ποτέ, αν και έφτασε κοντά στο γάμο τρεις φορές. Όπως έχει δηλώσει η ίδια κατά καιρού σε συνεντεύξεις της, ήταν επιλογή της να μην παντρευτεί και να μην αποκτήσει παιδί. Έτσι δεν θέλησες ποτέ να κάνεις οικογένεια, ενώ παιδιά, με την έννοια αυτή, δηλαδή να αποκτήσεις παιδιά, να γίνεις μητέρα. Την επιθυμία την. Που άλλοι την έχουν πάρα πολύ. Σου λέει, θέλω οπωσδήποτε. Δεν την είχα. Κάποιες στιγμές στη ζωή μου το σκέφτηκα. Πέρασε και έφυγε. Δηλαδή δεν το κυνήγησα ποτέ όμως, δεν το επιδίωξα. Αν γινότανε, θα γινότανε. Δεν έγινε, δεν έγινε. Με αυτή την έννοια, ποτέ δεν το επιδίωξα όμως. Αυτό ίσως το φοβόμουν λίγο. Με ποια έννοια, ότι θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό να κάνεις ένα παιδί. Εγώ το θεωρώ το πιο σημαντικό. Δηλαδή δεν κάνεις έτσι βασάνιστα ένα παιδί. Ήθελες δηλαδή με τις κατάλληλες προϋποθέσεις, ενώ να ήσουν. Δεν θα ήθελα να παντρευτώ και μετά να χωρίσω, ας πούμε. Θα ήθελα να είναι ένα πολύ ευτυχισμένο παιδί. Σε μια πολύ υγιή οικογένεια. Δεν μου λείπει τίποτα. Ωραία, δηλαδή περνάς καλά στην καθημερινότητά σου. Ναι. Mm-hmm. Είμαι πάρα πολύ καλά, δηλαδή. Mm-hmm. Ωραία. Πιστεύω ότι θα είχα άλλα προβλήματα. Και δεν ξέρω αν θα ήθελα να έχω άλλα προβλήματα. Συνέβη όμως κάτι στη ζωή της Ελένης Φιλίνη που πριν από μερικούς μήνες την πόνεσε πολύ. Ο θάνατος της πολυγαπημένης της μητέρας ήταν μια μεγάλη δοκιμασία για εκείνη. Ήταν πολύ δεμένη με τη μητέρα της για το λόγο ότι είχε χάσει αρκετά μικρή τον μπαμπά της. Όμως η Ελένη Φιλίνη συνεχίζει να κλείνει το μάτι στη ζωή, να τραγουδά, γιατί γνωρίζει πολύ καλά ότι όλα έχουν δύο όψεις και πρέπει να μάθουμε να αντιμετωπίζουμε τις δοκιμασίες της ζωής. Σ' αγαπώ για το τώρα, το πριν, το μετά και το πάντα. Λοιπόν, για πες μας, κυρία Φιλίνη. Ήταν και κάποιες σκηνές από το προσωπικό μου αρχείο. Και σας ευχαριστούμε. Το είδες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το κάποιες ταινίες μου. Για την πολύτιμη βοήθειά σου. Είσαι ένας άνθρωπος, μια γυναίκα που τρέχει και δουλεύει ασταμάτητα. Έχεις κάνει ποτέ διακοπές στη ζωή σου? Μια φορά. Μια φορά πριν από 24 χρόνια, ένα χρόνο που πεθάνει ο μπαμπάς μου, στον Παναμά. Που έμεινα ένα ολόκληρο μήνα στον Παναμά, που ήταν, γιατί ήταν εκεί ο μπαμπάς μου χρόνια. Ναι. Από τότε. Όλα τα άλλα είναι δηλαδή 4 μέρες, 3 μέρες. Δεν έχω κάνει διακοπή. Αυτό που λένε φεύγω ένα μήνα. Μια φορά. Έχεις αισθανθεί ποτέ ξέγνιαστη? Ξέγνιαστη. Για μεγάλο διάστημα. Ναι, να έχεις. Δεν είναι στο. Μονίμως. Κοίτα, είσαι υπεύθυνος άνθρωπος. Ναι. Είναι δύσκολο να αισθανθείς έτσι. Φαντάζομαι ότι η ευθύνη δική σου, βέβαια, εκτός από σένα, όσο ήταν η μανούλα μου, και η μητέρα σου, έτσι. Όσο ήταν η μανούλα μου, ναι, ήμουν πολύ πιο ξέγνιαστη. Κατάλαβες γιατί σου είπα για το θέμα των παιδιών? Α, ναι. Γιατί όταν. Ήθελα να σε ρωτήσω το γεγονός ότι είσαι με τη μαμά σου αυτοκόλλητες. Mm. Μένατε μαζί. Όχι. Να πάμε σε διαφημίσεις, παρακαλώ, αν μπορούμε. Και με πιλότο την καρδιά, θα βρούμε μια γνωστή αμμουριά, κάποιο χρυσού γυαλού. Λοιπόν, αυτό που
θέλω να ξέρω για την Ελένη Φιλίνη είναι πώς μεγαλώνει, πώς τους ερωτές της. Δεν ξέρουμε τίποτα. Τίποτα δεν ξέρουμε για σένα. Δικά μου. Είναι δικά σου. Το ξέρω. Τα έχεις προστατεύσει πολύ καλά μέχρι τώρα. Πώς γίνεται να μην σε έχουμε δει κάπου έξω, παιδί μου, να υπάρχει φωτογραφία σου με φλερτ, να συζητηθεί ή να σου χρεωθεί, έστω να σου, ούτε καν που σε έχουν χρεώσει ποτέ με κάτι. Ή εκτός αν δεν το δεν ξέρω. Δεν επιδίωξα κάτι, ούτε κρύφτηκα, αλλά δεν το πρόβαλα απ' την άλλη. Υπάρχει διαφορά. Mm. Τα περισσότερα από αυτά που βλέπουμε, τα περισσότερα, δεν είπα όλα, είναι πιες κατευθυνόμενα, δηλαδή λες, α, απόψε είμαι εκεί, ξέρεις. Ναι. Το ξέρουμε πια, δεν είναι, είναι γνωστά αυτά, έτσι δεν είναι, τα περισσότερα. Δεν κρύφτηκα εγώ ποτέ, αλλά δεν το πρόβαλα απ' την άλλη. Γιατί αυτό που λένε η προσωπική ζωή ανοίξει τον καθένα, ανοίξει τον καθένα. Δηλαδή αυτό λέγεται προσωπική ζωή. Ναι. Οι σχέσεις που είχες μέσα από τους χώρους. Κανέναν. Μέσα από τους χώρους τους δικούς μας. Κυρίως όχι. Απ' έξω. Υγιέστατη. Παρ' όλα αυτά, έφτανε σε ένα βήμα πριν το γάμο και έκανε πίσω. Έχω φτάσει κάποια στιγμή μετά από σχέσεις 4 χρόνια, 5 χρόνια, λογικό είναι. Ναι, γιατί έβλεπα ότι σε ένα χρόνο, 2, 3, δεν ξέρω. Το βλέπα τη στιγμή που η σχέση δεν είναι τόσο ομαλή όσο θέλεις. Ναι. Θα χωρίσεις μετά και με το γάμο και με τα αυτά, αλλάζουν τα πράγματα. Όλα αυτά τα χρόνια λοιπόν μένεις με τη μαμά, είσαστε τα αυτοκολλητάκια. Ναι, μέναμε πάντα μαζί. Ναι. Μένατε πάντα μαζί. Την είχες υπό την προστασία σου, θα έλεγα. Ναι, την είχα και με είχε. Είναι αμοιβαίο είναι αυτό. Ναι. Όσο βρισκόμαστε σε μια τέτοια κατάσταση, νομίζουμε ότι είμαστε οι πιο δυνατοί άνθρωποι στον κόσμο. Το αισθάνομαι. Ποτέ δεν το αισθάνθηκα εγώ αυτό. Πάντα ήξερα ότι ο άνθρωπος είναι πάρα περαστικός από μικρή. Δεν ξέρω, εγώ έχω αυτή τη θέση ζωής. Δεν έχεις φανταστεί κάποια στιγμή στο μέλλον, γιατί είσαι νεότατη. Δείχνεις ακόμα πιο μικρή, μικρή από νεότατη. Επειδή έχω δει τη ζωή, δηλαδή έχω και κινδυνεύσει και έχω δει το θάνατο από πολύ μικρή. Δηλαδή, πώς δεν αισθάνθηκα ποτέ. Έχω κινδυνεύσει. Εγώ στη ζωή έχω περάσει κάποια. Κάθε άνθρωπος έχει περάσει κάποια πράγματα. Εγώ έχω περάσει. Και δικούς μου ανθρώπους που έχω χάσει. Ναι. Αλλά πιστεύω ότι είμαστε ένα ταξίδι είναι αυτή η ζωή, είμαστε περαστικοί. Και αυτό δεν μπορώ να καταλάβω, γιατί οι άνθρωποι καταστρέφουν τη ζωή. Αυτό δεν το καταλάβω. Μπορεί να ακούγουμε πάρα πολύ ονειροπόλα κάποια στιγμή και δεν είναι καθόλου με ρεαλίστρια. Αλλά σε αυτό το μικρό ταξίδι που περνάμε, σε αυτή τη γη που έχουμε έρθει, που δεν έχουμε καταστρέψει τον πλανήτη μας, δεν μπορώ να δεχτώ όλο αυτό το κακό που γίνεται και η καταστροφή, αφού ερχόμαστε για να φύγουμε. Τι καταστρέφουμε αντί να κάνουμε καλύτερο αυτό το ταξίδι. Γιατί να μην είμαστε όλοι πιο αγαπημένοι, να μην είμαστε ένας πιο κοντά στον άλλον. Δεν πω αυτή η κακία, αυτό το φθόνο, το μίσος, αυτά που. Δηλαδή. Δεν τα κατάλαβα ποτέ. Είμαι αλλού. Πες ότι είμαι αλλού, ρε παιδί μου. Οι γυναίκες έχουν ζηλέψει να σου βάζουν τρικλοποδία στη δουλειά σου. Πάρα πολλές φορές. Why? Πάρα πολλές φορές. Και λοιπόν. Εσύ συνέχιζες. Θα ξεπερνάω. Τι να κάνω, θα κάτσω να σταθώ εκεί. Γιατί δουλεύεις ασταμάτητα? Έχεις τόσο μεγάλη οικονομική ανάγκη. Όχι καλέ, για ποια λεφτά. Είμαι σίγουρη. Όχι για αστεία. Μιλάμε για αστεία τώρα, μιλάμε για άστο τώρα. Μην μιλήσουμε γι' αυτό. Γιατί ούτε ποτέ δεν πήρα τα χρήματα τουλάχιστον που. Πάντα πήρα λιγότερα. Ποτέ δεν το κυνήγησα αυτό. Ποτέ δεν το. Δεν έκανε σκληρή διαπραγματεύσει. Δεν ήμουν ποτέ σκληρή διαπραγματεύση. Καθόλου όμω. Από ανασφάλεια ή όχι. Από καλοσύνη. Ναι, από χαζομάρα, ξέρω εγώ. Πώς να το πω. Γιατί δεν είμαι ο άνθρωπος. Αν ήμουν ο άνθρωπος που βλέπω το χρήμα, θα ήταν όλη η ζωή μου διαφορετική. Θα είχα κάνει τελείως διαφορετικές κινήσεις. Ναι, σου γίνει προτάσεις. Σε όλα μου, σε όλες μου. Στα πάντα θα είχα. Θα ήμουν τελείως διαφορετική. Δεν θα ήμουν η Ελένη που μιλάμε εδώ, θα ήμουν κάποια άλλη Ελένη. Ναι, έχεις κλωτσίσει, δηλαδή, δεν είχα στόχο εγώ το χρήμα στη ζωή μου. Δηλαδή πιστεύω ότι. Να φάμε μια σούπα με ένα χρυσό κουτάλι ή με το κουτάλι το απλό, η σούπα έχει την ίδια γεύση. Τα άλλα είναι. Τότε γιατί δουλεύεις ασταμάτητα? Γιατί εγώ αυτό που κάνω το αγαπώ. Έχω ανάγκη να εκφράζομαι. Γι' αυτό και είμαι τυχερή γιατί κάνω τη δουλειά που αγαπώ. Και είναι ανάγκη έκφρασης για μένα. Θα μου πεις γιατί είμαι εργασιομανής. Μα δεν έχει σταματήσει χρυσή μου ποτέ. Δηλαδή, ό,τι βλέπω παράσταση, καλοκαίρι, χειμώνα, φθινόπωρο, άνοιξη. Εντάξει, σε δεν κέντρα, είναι τόσο συνέχεια. Σε θέατρα. Δεν είναι τόσο συνεχόμενο. Μα εγώ βλέπω παντού τη Φιλίνη. Αλλά και όταν δεν δουλεύω, κάνω άλλα πράγματα. Θα γυμνάζομαι, θα τρέχω, θα ασχολούμαι, θα έχω τα ζώα μου. Δηλαδή, δεν στέκομαι εγώ. Σε διακοπές να με βάλεις, δεν μπορώ να κάτσω, παιδί μου. Είναι η ενέργεια που έχω, ξέρω εγώ. Τώρα που είσαι μόνη σου, καταρχήν. Ναι. Είσαι μόνη σου. Τώρα που είσαι μόνη σου και σε προσωπικό επίπεδο και σε οικογενειακό θεωρητικά, ναι, επίπεδο. Καταρχάς έχεις συγγενείς, έχεις. Έχω πολύ αγαπημένους, έχω. Αδέλφια, όχι, είσαι μόνο κόρη. Όχι, μόνο κόρη. Έχω τον ξαδελφό μου, έχω τον ανιψιό μου, έχω τη θεία μου, έχω κάποιους πολύ λατρεμένους, πολύ κοντά μου. Ναι.
και άλλους συγγενείς, δηλαδή έχω... Έχεις. Τώρα δεν αρχίζεις να σκέφτεσαι ότι ήρθε η ώρα, Ελένη, να κάνεις οικογένεια, να βρεις έναν άνθρωπο. Αυτό δεν μπορεί να το... δεν μπαίνουν προγράμματα αυτά. Αυτό ή έρχεται ή δεν έρχεται. Αν έρθει, να το κυνηγήσουμε και λιγάκι, έτσι, από μόνο το... Δεν κυνηγέται. Από μόνο το εκεί που καθόμαστε... Δεν κυνηγέται. Είναι αυτό που λέω εγώ, δηλαδή, και το γατί μου και το σκυλί μου είναι τυχερά όσο είναι. Όσο αυτά που περάσαν τα χέρια μου, αυτά που είναι, θέλει... Κάποια πράγματα είναι και τύχη. Έχεις μετανιώσει ποτέ τίποτα για κάτι που έχεις κάνει? Βέβαια έχω μετανιώσει. Γιατί? Για κάποιες λάθος, κάποιους λάθος ανθρώπους, κάποιες λάθος έχω μετανιώσει. Mm-hmm. Για κάνα δύο πράγματα στη ζωή μου. Mm-hmm. Όχι για πολλά, για λίγα. Έχω μετανιώσει, πώς δεν έχω μετανιώσει. Θεωρώ χαζομάρα να πω ότι όχι, ό,τι έχω κάνει σωστό, είναι πολύ εγωιστικό. Mm-hmm. Τότε που τα έκανες όμως, υπήρχε λόγος συγκεκριμένος που τα έκανες ή από λάθος εκτίμηση? Λάθος εκτίμηση. Δεν μπορούμε να κάνουμε. Προφανώς. Ποιος άνθρωπος πιστεύω δεν έχει κάνει λάθος εκτίμηση? Βέβαια μαθαίνεις μέσα από εκεί. Mm-hmm. Εγώ λέω καλύτερα μην τα είχα καθόλου. Δεν χρειάζεται να μάθω. Προφανώς. Αλλά τι να κάνεις, έτσι είναι η ζωή. Τι είναι αυτό που δεν έχεις αποκτήσει μέχρι τώρα και θα ήθελες πάρα πολύ να έχεις? Υπάρχει κάτι? Δεν έχεις σκεφτεί κάτι μπορεί να... Αποκτήσει. Να ήθελες, να ήθελες κάτι πάρα πολύ και να μην το έχεις, είτε είναι επαγγελματικά, είτε είναι, μπορούσε να είναι ένα παιδί, θα μπορούσε να μέχρι είναι τώρα μία... είμαι καλά. Mm-hmm. Το παιδί είναι πολύ μεγάλη ευθύνη. Ναι. Εντάξει, είναι προτεραιότητα για μένα ζωής. Mm-hmm. Και αν θα έκανα ποτέ ένα παιδί, θα ήθελα ένα παιδί πολύ μεγάλης αγάπης. Για να είναι ευτυχισμένο παιδί. Αυτή είναι η άποψή μου για τη ζωή σε όλα τα πράγματα. Όπως mm-hmm. και η σχέση. Δηλαδή, δεν θα ήθελα να συνεπάρξω με έναν άνθρωπο απλώς για να συνεπάρχω με έναν άνθρωπο. Mm-hmm. Θα ήθελα πολύ μεγάλη αγάπη, πολύ μεγάλο δώσιμο, χωρίς εγωισμούς, χωρίς τίποτα. Είναι τόσο δύσκολο όμως, πιστεύω. Με αυτά που βλέπω γύρω μου, δεν ξέρω δηλαδή. Το θεωρώ πάρα πολύ δύσκολο και πάρα πολύ εύκολο ίσως. Ωραία. Μπορεί να ξημερώσει αύριο και να φύγει. Σου έχει λείψει κάτι στη ζωή σου? Αν μου λείπει είναι μόνο αυτό, τίποτα άλλο. Mm. Δηλαδή, κάτι πάρα πολύ δυνατό. Ναι. Αυτό, δεν μου λείπει κάτι, το οποίο όμως και χωρίς αυτό είναι μια χαρά. Εγώ καλύπτομαι. Και μου λέει, όχι, δεν είναι πάντα έτσι, λέει, δεν δουλεύω τόσο πολύ πάντα και είσαι τώρα. Τώρα ναι, έτυχε τώρα, έτυχε, εντάξει. Σε τώρα, μαγαζί. Ξεκίνησαν οι Ζηναϊάδες, ξεκίνησαμε προχθές στη Βούλα, ένα πολύ, πολύ ωραίος χώρος, ένα γαλλικό μπιστρό. Ναι. Το Γιώργο το Γερολυμάτο, την Τώρα τη Στέρη, mm-hmm. τον Λίο το Δανέζη, με σπουδαίους καλλιτέχνες. Ποβερά, που μαθαίνω κοντά του. Ζεστό και όμορφο. Το Γιάννη τον Μπουρνέλη, mm-hmm. που είναι τα Σάββατα. Ελπίζω και τις Παρασκευές. Παρασκευή Σάββατο είμαστε εκεί. Κάνεις κάτι και στην Κύπρο? Κάνω στην Κύπρο ένα σύριαλ καθημερινό, ναι, σε φόντο κόκκινο. Πηγαίνω και εκεί όταν βρίσκω χρόνο, μια φορά το μήνα για κάποιες mm-hmm. μέρες. Mm-hmm. Ναι, τελείωσα το Ρόδα Τσάντα και Κοπάνα μαζί με όλο σου. Και είστε και στο τραγουδώντας τώρα. Καλά, είμαστε σε αυτό το οποίο είναι άλλο, άλλο αυτό. Τι άλλο αυτό είναι, σου τρώει χρόνο όμως και αυτό. Τι η άλλο αλήθεια αυτό είναι ότι αυτή τη στιγμή είμαι πολύ πιεσμένη. Έτσι. Είμαι πιεσμένη γιατί είμαι και μόνη μου. Δηλαδή πριν είχα τη Μανούλα βοηθούσε, γιατί έχω και 7 ζωάκια. Έχω 5 γατούλες, 2 σκυλάκια. Για μένα είναι οικογένειά μου, ας πούμε. Δίνω και παίρνω. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ σε ευχαριστώ. Σου εύχομαι να είσαι καλά κι εσύ. Ευχαριστώ πολύ. Να είναι όλοι καλά. Μακάρι να είναι όλος ο κόσμος καλά. Και όλοι πιστεύω ένας με τον άλλο μπορούμε να δίνουμε. Ό,τι επιθυμείς να το έχεις. Αυτό λείπει. Δεν δίνουμε. Δεν δίνουμε οι άνθρωποι. Δεν ξέρω γιατί. Εσύ έχεις δώσει πολύ αγάπη και δεν έχεις πάρει. Σου βγαίνει ένα παράπονο, βρε Ελενάκη. Καθόλου. Παραπονιάρα είμαι από φύση. Α, μωρό, είσαι, ναι, ήμουν έτσι. Είσαι παραπονιάρα. Γιατί, ναι, είμαι παραπονιάρα, θα το έλεγα αυτό. Ναι. Και αγαπημένο μου τραγούδι είναι το ένα παράπονο, ας πούμε. Δεν είναι τυχαίο. Τυχαίο? Ναι, δεν όχι, όχι, όχι. Δεν είναι παράπονο. Γιατί σήμερα οι άνθρωποι έχουν λίγο απομακρυνθεί ένας από τον άλλον. Η εποχή μας τους έκανε... Ναι, ξένους. Ναι, προστατεύονται. Γιατί? Είναι λάθος. Εσύ αυτό δεν κάνεις, Ελενάκη μου. Δεν έχεις τείχος μπροστά σου και προστατεύεσαι. Ναι, έχω. Άστα αυτά. Όταν πρέπει, έχω. Άστα αυτά, Ελενάκη, αλλού πες τα. Απλώς να είμαστε, αυτό λέω, να είμαστε όλοι καλά. Έτσι. Γιατί ζούμε δύσκολες εποχές και πιστεύω ότι είσαι για τους νέους... Είσαι από τα πιο τρυφερά νέους... πλάσματα που έχω μιλήσει ποτέ. Από τα πιο τρυφερά. Ας το πούμε να το ξέρουν, γιατί αυτό που ξέρουν για την Ελένη είναι αυτό. Α, σαν το καράτε όχι που κάνει, σαν τη μαύρη ζώνη. Καμία κοίτα, σχέση. Όλοι οι άνθρωποι. Ξέρεις τι μου λέγανε και η δασκάλα μου και η Χόλτερ μου, που είχε πει και ο Ντίνος Ελιόπουλος που ξεκίνησα παιδάκι. Είσαι άσπρο μαύρο. Είμαι άσπρο για αυτούς που αξίζουν και μαύρο για αυτούς που αξίζουν. Είναι μαύρο. Είναι τι αξίζει ο καθένας. Διαχρονική αξία στο μάλι. Δεν έχεις μπει ποτέ στον πειρασμό να ανταλλάξεις. Έχω βάλει περούκα στο θέατρο. Άρα στην περούκα, εσύ να μπει. Να σου πω, την να τα βάψω ξανθά. Ναι. Για να μου πάνε σε περούκα δηλαδή που τα έχω και δεν το πιστεύουν ότι μου πάνε γιατί το έχω κάνει και στο θέατρο. Γιατί δεν το έχω. Ακολουθεί τακτική ζωή σαν πουτζάκι. Όχι, καλή, καμία σχέση.
Όχι, αλλά είναι το φυσικό μου. Ναι, καλά. Και δεν είναι αυτό. Μαύρα. Είναι καστανά σκούρα. Μάλιστα. Και τι να φάω ταλαιπωρία όμως. Θα πρέπει να ξανασυστήνομαι. Άντε πάλι, γεια σας, είμαι η ξαδιά Φιλίνη, ξέρεις. Κάποιος άντρας σου ζήτησε να τα αλλάξει το όνομα. Ποτέ. Όλοι σε θέλανε έτσι. Η αλήθεια ποτέ. Δεν μου τύχε αυτό. Λοιπόν, πάμε στο Σπύρο Παπαδόπουλο. Να είσαι καλά. Εγώ σε ευχαριστώ. Να είσαι τα καλύτερα και για σένα. Να είσαι καλά, μωρό μου. Σπύρος Παπαδόπουλος. Τον Σπύρο Παπαδόπουλο συνάντησε το Superstar με την Κατερίνα Γεωργίου. Ο ηθοποιός μίλησε για το ατύχημα που είχε πρόσφατα και πόσο τον πήγε πίσω επαγγελματικά. Μας πήγε πίσω καμιά δεκαπενταριά μέρες, γιατί εγώ ήμουν με τις πατερίτσες, αλλά έκανα πρόβα με τις πατερίτσες κανονικά από την τρίτη μέρα του ατυχήματος. Τώρα μου έχει μείνει το χέρι λίγο, αυτό θα πάρει κανένα δύο μήνες. Έχουν βάλει κάτι καρφιά μέσα, κάτι τέτοια. Αλλά τη δουλειά μου την κάνω, εντάξει. Μια χαρά. Έτσι είχατε πάντα, θέλω να πω, τρομερή ενέργεια, φαντάζομαι, και δεν δυσκόλευαν έτσι κάποια πράγματα που έρχονται σαν θέλω να πω στον δρόμο, όπως ένα μικρό ατύχημα. Εντάξει, έχω ζήσει στα κόκκινα και στα δύσκολα από μικρό παιδί, αλλά πιστέψτε με ότι δεν είναι τόσο ηρωικό. Στη σκηνή, όταν ανεβαίνεις, σε όσους το οποίους και αν το πείτε, θα δείτε ότι δεν πονάς, δεν κουράζεσαι, η σκηνή είναι άλλο. Μετά μπορεί να βγεις και να καταρρεύσεις, αλλά την ώρα της σκηνής, ούτε και αυτός ο αμήλικτος πόνος που λέγεται πονόδεντος, και αυτός ο περνάει πάνω σου. Ο Σπύρος Παπαδόπουλος όμως εξήγησε και τους λόγους για τους οποίους απέχει από την τηλεόραση. Εγώ, για να μην πω μεγάλη κουβέντα, δεν θα ξανακάνω, θα κάνω μόνο αν είναι κάτι που θα με τρελάνει, ας πούμε. Αλλά και εκεί με μεγάλη δυσκολία. Δηλαδή, πραγματικά δανείζομαι όρος από το επόμενο 24ωρο. Ξέρετε ότι έχω το θέατρο, η εκπομπή έχει πάρα πολύ διάβασμα, πρέπει να την προσέχεις. Τώρα, μόνο να κάνεις και 10 ώρες γυρίσματα την ημέρα και να έρχεσαι και στο θέατρο κατευθείαν να κάνεις μια και δύο παραστάσεις, κάποια στιγμή δεν θα μας πάρουν το φορείο. Πρέπει να πηγαίνω. Να μην πούμε αντίο. Ακούω λοιπόν για το νησί ότι είναι εκπληκτική δουλειά, αρέσει σε όλο τον κόσμο. Προχθές συνάντησα. Δεν είδατε καθόλου, δεν το μπορούσα. Όχι, δεν μπορούσα. Προχθές είδα κάτι φοιτήτριες σε ένα μαγαζί και μου λέει πότε θα έρθουμε στο θέατρο. Λέω, ελάτε τη Δευτέρα που έχουμε γενική δοκιμή. Α, αποκλείεται, μου λέει, έχουμε νησί. Και το χάρηκα πολύ. Μαθαίνω λοιπόν ότι είναι μια καταπληκτική δουλειά και εμείς του χώρου έχουμε χαρεί πιο πολύ από τον απλό κόσμο που το χαίρεται. Γιατί ακριβώς για το λόγο που είπατε. Δηλαδή να μάθουν αυτοί που βγαίνουν και ρίχνουν αυτά τα νάιλον υποπροϊόντα, ας πούμε, και δίνουν στον κόσμο, τα reality και όλες αυτές τις ideas με τα μαγειρέματα και όλες αυτές τις ανοησίες. Και άμα τους πεις κάτι, σου λένε αυτά θέλει ο κόσμος. Και είναι λάθος. Εγώ το φωνάζω χρόνια. Πότε δώσατε καλή δουλειά στον κόσμο και σας είπε όχι. Ποτέ. Απλώς αν έχει να διαλέξει μεταξύ δύο ηλικιωτήτων, θα διαλέξει τη μία. Ο άνθρωπος, η συντροφιά του με τηλεόραση, ειδικά στην επαρχία κλεισμένος μέσα, τι να κάνει. Το ότι σε βλέπει δεν σημαίνει ότι του αρέσεις. Αναγκαστικά. Όμως ποτέ δεν έχει γίνει να του δώσεις μια πολύ καλή δουλειά, όπως στο νησί και όπως και άλλες δουλειές που έχουν υπάρξει. Και πολύ ελαφρύτερες, όπως εννοώ και κωμωδίες, όπως το Παραπέντε, όπως για παράδειγμα κλπ. Και να σου πει ο κόσμος όχι. Θέλω να μου δώσει τη βλακεία. Δεν υφίσταται λοιπόν. Αυτό το πράγμα είναι προϊόν αγραμματοσύνης, το ότι δίνουν αυτά. Δεν μοχθούν οι άνθρωποι, δεν έχουν μάθει να μην μοχθούν, δεν γνωρίζουν το αντικείμενο. Και θέλουν να είναι και ό,τι πιο φτηνό και πιο απλό γίνεται, να το ξεμπερδεύουμε, να το δίνουν στους ηλίθιους εκεί, στους ηθαγενείς, στους Πακιστανούς, στους βλάκες εκεί, ας πούμε. Και έτσι λοιπόν είναι μια εκδίκηση για μας, όντως. Θέλω να μου πείτε, φέτος συνεχίζετε και την εκπομπή. Ήδη έχω κάνει δύο εκπομπές με τον Μίκη Θεοδωράκη και τον Ιούνιο που θα τις παίξουμε. Ήδη έχω κάνει Καλδάρα και Χιώτη. Το σκηνικό αλλάξαμε λιγάκι επί τα βελτίω, παρόλα τα φτωχά οικονομικά μας, νομίζω ότι το φτιάξαμε αρκετά ωραιότερο. Θα συνεχίσουμε στον ίδιο δρόμο με ό,τι καινούργιες ιδέες έχουμε, γιατί μας αρέσει να κινούμαστε μεταξύ Σφύρας και Άκμονος. Δηλαδή τη μία να έχεις, ας πούμε, Τσιτσάνι και την άλλη να βάλεις ένα μουσικό σχολείο. Μας αρέσει να κάνουμε λίγο πραγματάκια. Όχι αυτά που λένε, που ξέρετε, μόνο γλέντι, να έχει κάτι παραπάνω. Θέλω να σας ρωτήσω, πέρσι είχε συντηθεί πάρα πολύ το θέμα την εκπομπή όσον αφορά τουλάχιστον το στα γενικά πλαίσια της ΕΡΤ και τα οικονομικά. Φέτος συζητάνε για άλλους ανθρώπους. Τι λέτε γι' αυτό, γιατί συνεχίζει να γίνεται, τέλος πάντων, γιατί επειδή είναι κρατική τηλεόραση. Δεν τα παρακολουθώ αυτά. Από ό,τι παίρνουν τα αυτιά μου και εμένα, νομίζω ότι αυτοί που τα κάνουν αυτά, εάν σταματήσουν να τα κάνουν, θα μείνουν άνεργοι. Δηλαδή είναι η δουλειά τους.
είναι άνθρωποι ανεπάγγελτοι, οι οποίοι αν σταματήσει να κάνει αυτό θα είναι μείνει ανήλος. Είναι από τις νοσηρές καταστάσεις αυτό που λέμε το απόνερα της showbiz. Πώς μην να μην πάρω το λόγο και να δώσω απευθείας για proficiency? Όχι, να δώσω κατευθείαν για την NASA, να σε πάρουν πάνω στα διαστημόπλια. Έχετε πει ποτέ, αν έχετε κουραστεί, αν έχετε απελπιστεί και να πείτε ότι φέτος δεν μπορώ να ξανακάνω τίποτα, δεν κάνω θέατρο ή τα παρατάω, ξέρω εγώ, κάθομαι σπίτι μου για δύο σεζόν, για τρεις? Αυτό δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει όσο με κρατάνε τα πόδια μου. Όχι, αν ας πούμε θα είχα χρήματα να ζήσω, ευχαρίστω σας να ματούσε τηλεόραση για μια-δυο σεζόν, τρεις σεζόν. Όχι όμως συγκεκριμένη εκπομπή, γιατί η συγκεκριμένη εκπομπή την αγαπά πολύ, δηλαδή μέρος του εαυτού μου. Αλλά από το θέατρο δεν θέλω να φύγω. Εγώ στο θέατρο είμαι από το πρωί μου στο βράδυ και δεν θέλω να φύγω, να βγαίνω από το θέατρο. Δηλαδή και δουλειά να μην έχω, έρχομαι εδώ και διαβάζω. Όταν θέλω να διαβάσω, έρχομαι εδώ και διαβάζω. Το θέατρο είναι το σπίτι μου, πώς να σου πω. Είναι το παιδικό μου παιχνίδι που το στερήθηκα μικρός, αν το πάμε και έτσι. Εάν πιστεύετε ότι σήμερα Δευτέρα δεν έχουμε δώρο, είστε γελασμένοι, το ξέρετε, ε? Και εσείς είστε γελασμένοι. Λοιπόν, Ανδρίτσενα, δύο υπερτυχεροί, θα είναι την ερχόμενη Παρασκευή που θα πάνε διήμερο, παρακαλώ. 90 11 40 51 40 και 19.000 και γραπτά μηνύματα που αρέσουν και πολύ στη Χριστίνα, γιατί ξέρετε, διαβάζει κτλ. Και είναι τέλεια στην Ανδρίτσενα. Ναι, είναι καταπληκτικά. Πολύ ωραίο φαγητό. Ναι. Επίσης, μην ξεχνάμε και το email το οποίο έχουμε, hilabiri@star.gr. Λοιπόν. Θέλετε να πάμε. Το νησί ξέρουμε ότι γίνεται πανικό, συγκλονιστικό, σαρώνει. Η Κατερίνα Λέχου αποκάλυψη σε αυτό το είδος, έτσι, γιατί γενικά είναι πάρα πολύ καλή ηθοποιός. Βοηθείται πάρα πολύ στο να βγάλουν οι ηθοποιοί, βοηθούνται από το σενάριο και από το θέμα του έργου για να βγάλουν το μεγάλο ταλέντο που έχουν. Είναι και πολύ σημαντικά όλα όσα θα έχει να πει ο μπαμπάς της, έτσι δεν είναι? Σίγουρα, γι' αυτό, ήθελα να πω ότι η Κατερίνα Λέχου όμως έχει έναν υπέροχο μπαμπά. Τον ανακάλυψε το Σταρ. Ναι, μόνο το Σταρ τον ανακάλυψε αυτά. Και νομίζω ότι πρέπει να πάμε να δούμε τον μπαμπά αυτής της καταπληκτικής ηθοποιού. Έτσι δεν είναι? Η Κατερίνα Λέχου ήταν και είναι αγαπημένη ηθοποιός για το ευρύ κοινό. Πόσο μάλλον τώρα που πρωταγωνιστεί στο πολύ επιτυχημένο σύριαλ «Το νησί». Οι φήμες για τον μεγάλο της έρωτα με τον Μάνο Στρατάκη οργιάζουν, αλλά το Superstar και ο Μιχάλης Πλεμένος σας παρουσιάζουν αποκλειστικά τον άντρα που όσα χρόνια και αν περάσουν θα είναι δίπλα της και θα την αγαπά σαν τη ζωή του, τον πατέρα της Κώστα. Από την ημέρα που γεννήθηκε μέχρι τώρα που μεγάλωσε, το ίδιο πράγμα ήταν, η ίδια ήταν. Νοικοκυρεμένο κορίτσι, καλή στο σχολείο της, ό,τι ήθελε το πετύχαινε, προσπαθώντας πάντα έντιμα και σωστά, και έφτασε εδώ που έφτασε. Η ικανοποίηση του γονιού, δεν νομίζω ότι υπάρχει άλλη ικανοποίηση μεγαλύτερη από το να βλέπεις το παιδί σου να φτάνει εδώ. Σαν παιδάκι ήταν αυτό που λέμε, έπαιζε ρόλους, δηλαδή είχατε καταλάβει ότι θέλει να γίνει ηθοποιός? Είχε μία κάποια τάση. Θυμάμαι πιτσιρίκα με τις αδελφές της ότι έφτιαχνε κάτι και χάμω, ξέρω εγώ κτλ. Αλλά το να φτάσει εδώ πέρα δεν το περίμενα, δεν ήξερα. Έφτασε από μόνη της, προσπάθησε. Εγώ δεν βοήθησα καθόλου, εγώ είμαι οπτικός. Δεν ξέρω από τέτοια. Κύριε Νικητά, γεια σου. Καλώς, κύριε Λένη. Μήπως ξέρεις γιατί δεν φάνηκε ο άντρας μου τόσες μέρες? Τι να σου πω, κύριε Λένη. Όποιος είναι στη σκάλα φορτώνει και έρχεται. Λίγο έτσι τα σχόλια φέτος με το νησί, στο σύριαλ που πρωταγωνιστεί, που έχει σπάσει τα μηχανάκια της AGB. Πολλοί έρχονται και μου κάνουν σχόλια, τα οποία είναι βέβαια θετικά. Γιατί το βλέπω, τα ακούω, το λέτε εσείς από την τηλεόραση, το λέει ο κόσμος. Και για να είμαι ειλικρινής, είναι η μόνη φορά που της έδωσα απόλυτα συγχαρητήρια. Η μόνη φορά. Γιατί δεν είμαι πολύ φιδωλός σε αυτά τα οποία έχω να πω, ας πούμε. Αλλά αυτή τη φορά της λέω, μπράβο παιδί μου, προχωράς, πηγαίνεις, κάνεις ό,τι θέλεις. Έχεις δει πιο ωραία λεμονιά? Και εμείς έχουμε λεμονιές. Καλά, το ξέρω ότι έχετε λεμονιές. Όμως, τόσο ωραία. Τι λέει ο μπαμπάς της Κατερίνας, Κώστας Λέχος, για το ότι ακόμα δεν έχει παντρευτεί? Έχω ξεφύγει από αυτή την οτροπία. Οι κόρες μου και οι δύο είναι παντρεμένες, έχω 8 εγγόνια. Θέλει να παντρευτεί, έχει καλό, δεν θέλει να παντρευτεί. Δεν μπορείς να επέμβεις εκεί.
είμαι και στις απόψεις μου λιγάκι ρεαλιστή, δεν είμαι μονοκόμματος, ας πούμε. Εγώ παντρεύτηκα στα 24 μου, είχα παιδί. Από τα 24 μου έχω παντρευτεί. Και δεν μετανιώνω γι' αυτό. Είναι άλλοι που δεν θέλουν. Εντάξει, δικαίωμά τους. Τα κάνουν. Επειδή ξέρετε, έχει δηλώσει ότι μάλλον το μητρικό ένστικτο κοιμάται στην ίδια. Κοίταξε να δεις, φαντάσου ότι πριν από 3-4 χρόνια έφυγε από το σπίτι. Εκεί. Με τη μάνα της, στο σπίτι της, είχε τη θαλπορίτη στην ασφαλεία της. Εκεί μέσα, ας πούμε. Αλλά κάποια στιγμή, μπαμ, πετάχτηκε. Και για να είμαι ειλικρινής, στην αρχή λίγο τρόμαξα. Λέω, πού πάει το παιδί, ρε. Αλλά διαπίστωσα στην πορεία ότι πάταγε. Είχα εμπιστοσύνη, αλλά παιδί σου είναι. Μπορεί να τι άγγελες. Και η ίδια λέει ότι άρχισε να φύγει από την οικογένεια. Βεβαίως. Όταν είπε ότι φεύγει, λέω, πού πάει ρε, το παιδί, τι γίνεται. Η Κατερίνα, από την άλλη, στη συνέντευξή της στο Star, δήλωσε ότι είναι ανάδοχος παιδιού εδώ και 8 χρόνια. Γεγονός που την γεμίζει απόλυτα. Είμαι ανάδοχος εδώ και 8 χρόνια. Είναι αγοράκι και δεν είναι το παιδί μου. Είναι τα παιδιά μας. Ταξίδεψα στην Κάνα και το είδα με τα ίδια μου τα μάτια και κατανόησα ακριβώς πώς δουλεύει και πώς είναι παντρωμένος όλος αυτός ο οργανισμός. Πώς κρατήθηκα κι εγώ και δεν έβαλα τα γέλια. Δουλειά τα τώρα ήταν αυτό. Ναι, τι σου λέω. Θέλει όλοι να ασχολούνται μαζί του και αυτός να κοκορεύεται. Όταν σας είπα ότι μπαμπά, εγώ θα γίνω ηθοποιός, πώς σας φάνηκε? Θα πω αμέσως. Είχε προηγηθεί και ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος εκείνο που ήθελε το έκανε. Οπότε δεν μπορείς να κόψεις το δρόμο ούτε να επέμβεις σε ένα παιδί το οποίο σου είχε αποδείξει ότι κάνει κάτι σωστό. Έδωσε στο πανεπιστήμιο, πέτυχε. Έδωσε στο κουν, πέτυχε με υποτροφία. Τι να πω άλλο, τι να κάνω. Μαμά! Ναι. Η Φωτεινή και ο Ντάνης θα πάνε στη θάλασσα. Να πάμε κι εμείς. Εσύ μπορείς. Η Άννα είναι κρυωμένη και δεν έχω καμιά διάθεση να κρεβατωθεί τέτοια εποχή. Την πρώτη φορά που την είδατε στην τηλεόραση, πώς αισθανθήκατε κι εσείς και η γυναίκα σας? Θα σου πω, την πρώτη φορά που πήγα από μόνος μου και την είδα στο πάρκο του Μπότο Στράους, στην Πλάκα. Κάθισα σε μια γωνιά να δω τι πράγμα είναι. Δεν ήξερα τίποτα. Για να δω τι πράγμα είναι. Της είπα, μπράβο ρε παιδί μου, κάτι γίνεται. Είδα κάτι ότι γίνεται. Κάτι μ' άρεσε, ας πούμε. Στην τηλεόραση, να σου πω την αλήθεια, κάθομαι με απορία και κοιτάζω το παιδί μου στην τηλεόραση. Σε πιάνει λιγάκι. Νιώθει λιγάκι περίεργα. Έρχεται καθόλου εδώ πέρα στο μαγαζί, προλαβαίνει? Έρχεται και στο σπίτι. Έρχεται λιγάκι. Έχει απομακρυνθεί λιγάκι γιατί έχει τις δουλειές της, μένει και λίγο μακριά κτλ. Πηγαίνω κι εγώ στο σπίτι της. Αλλά εμφανίζεται που και που. Τώρα κάνει πρόβες για το θεατρικό έργο. Και δεν τη βλέπω συχνά, ας πούμε. Αλλά τη βλέπω, πηγαίνω, τη βλέπω. Από ποιον πήρε, πιστεύετε, το ταλέντο του ηθοποιού? Εσάς, η μαμά, ποιος? Σαφώς από μένα. Δεν ξέρω, κοίταξε, δεν είχαμε κάτι στην οικογένεια. Υπήρχε ένα στοιχείο καλλιτεχνικό του πατέρα μου, ο οποίος ήταν ναϊφ ζωγράφος. Ναϊφ. Λαϊκό ζωγράφος. Δεν ξέρω τι να σου πω. Τι συμβαίνει? Το κοριτσάκι του μπαμπά, της μαμάς, είναι πιο άνετο? Είναι καλό παιδί. Με ήθος παιδί. Άκου που σου λέω. Σε αυτόν τον τόπο και σε αυτόν τον χώρο που ξέρουμε όλοι πώς λειτουργεί, είναι καλό παιδί, είναι κάτι ξεχωριστό. Άκου που σου λέω, έχω τρεις κόρες. Καλά παιδιά είναι. Αυτό είναι καλό παιδί. Παρακολουθείτε ο τύπος τι γράφει για αυτήν, αν και ποτέ δεν προσπαθεί να αποφεύγει η ίδια, δηλαδή δεν χρησιμοποιεί τον τύπο για τα προσωπικά της, για το τι κάνει. Δεν αναφέρεται, ας πούμε, όχι, όχι. Κοίταξε να δεις, για να είμαι ειλικρινής, απόλυτη εμπιστοσύνη στον τύπο δεν έχω, απόλυτη εμπιστοσύνη. Παρακολουθώ, αλλά τι να σου πω, δεν είμαι και μανιώδης, ας πούμε, του τύπου. Υπέροχος άνθρωπος. Πολύ ήρεμος. Υπέροχος. Είδες τελικά, παιδί μου,
Φαίνεται το κορίτσι. Φαίνεται από την οικογένεια που προέρχεται, δεν το συζητάμε. Και μοιάζει και το πάρα πολύ. Μοιάζει πάρα πολύ. Και δεν έχει μιλήσει και ο Μιχάλης. Ούτε, έτσι, ο Μιχάλης, ναι. Να πω, ήταν πολύ σημαντικό ότι τον βρήκε και μίλησε και είπε και πράγματα που δεν ξέρουμε. Και του έκανε ερωτήσει ο Μιχάλης και για την παντριά. Γιατί εντάξει, ο παπάς ο Σάνιτος και αν είναι τον Γκέιλ. Μα ναι, είναι και ο καημός σούπερστάρ αυτό, να παντρεύουμε όλο τον κόσμο. Αυτό είναι γνωστό. Και θα το καταφέρουμε και εκεί. Έτσι, ακριβώς. Λοιπόν, δεν ξέρω, αγαπημένοι μου συνάδελφοι, θέλετε να καλωσορίσω. Να καλωσορίσω όμως την κυρία Τσαγκά, μπορώ, τη Μανούλα. Πού είναι η Μανούλα μας, πού είναι το κορίτσι μας, πού είναι. Καλησπέρα, καλό μεσημέρι. Καλό στην αγάπη μου. Τι κάνεις, Χριστίνα. Τι κάνουν τα νύψια μου. Είναι μια χαρά, ναι. Θέλουν τη χαιρετήματα στη θεία τους. Ναι. Και ο γιος μου θέλει να φορέσει ένα πολύ ωραίο μενταγιόν. Μια στρατιωτική ταυτότητα θέλει. Μηδέν μια στρατιωτική ταυτότητα από τη θεία του. Ναι, κανονικά. Γιατί είναι άντρακλας και πρέπει να φοράει την ταυτότητά του. Τώρα. Έτσι, έτσι, ναι. Έτσι είναι. Ναι. Λοιπόν, θα πάμε σε διαφημίσεις. Να ξέρεις και να ζηλεύεις, γιατί δεν μπορείς να πας πουθενά, Ελένη Τσαγκά, τώρα. Γιατί. Όχι μόνο δεν μπορώ να πάω πουθενά, δεν μπορώ και να κοιμηθώ, δεν μπορώ να φάω. Αυτά θα μας τα πεις σε λίγο, αγάπη μου, σε λίγο θα μας τα πεις. Όχι, γιατί. Καλά, θα σας πω τρελά παρασκήνια μετά. Θα την ξεπροστιάσω εγώ την Τσαγκά τώρα. Θα την αφήσω έτσι. Θα τα πεις όλα, έτσι. Όλα, λοιπόν. Εσείς που μπορείτε να πάτε, θα πάτε Ανδρίτσενα, να το ξέρετε. Στο 19.000 τα μηνύματά σας και 90 11 40 51 40 τα τηλεφωνήματά σας, τα στοιχεία σας όλα. Κληρώνουμε την Παρασκευή. Υπέροχο, υπέροχη διαμονή στην Ανδρίτσενα, να περάσετε τέλεια. Πάμε σε διαφημίσεις, πολύ γρήγορα επιστρέφουμε με Ελένη Τσαγκά. Λοιπόν, θέλουμε να απολαύσουμε Ελένη Τσαγκά πολύ. Ναι, ναι. Πολύ, πολύ. Δεν ακούω φασαρία, δεν ακούω φασαρία. Δεν ακούς φασαρία, δεν ακούς φασαρία. Ναι, νόμιζα ότι θα πηγαίναμε στο... Να καλησπερίσω όλα τα παιδιά που είναι εκεί, τους συναδέλφους. Να πω ότι τους πεθύμισα όλους. Και εμείς, Ελένη, σε πεθυμίσαμε. Πού είσαι να μας ακούς να τα λέμε. Έτσι, να σε ακούσω με την αδερφή σου εκεί. Πάνω απ' όλα υγεία και ό,τι καλύτερο για τα παιδιά. Τώρα είναι τα μωράκια. Πάντα ευτυχισμένα, πάντα ευτυχισμένα, πάντα με το χαμόγελο. Είναι το σημαντικότερο, να είναι με το χαμόγελο πάντα στα χείλη. Λοιπόν, το τσαγκάκι δεν έχει πάψει ποτέ να αγωνίζεται στη ζωή του, έτσι. Έχει περάσει και δύσκολες στιγμές και δύσκολες και στριμωγμένες καταστάσεις και από όλα έχει ζήσει. Αυτή είναι η ζωή της Ελένης Τσαγκά. Θα τη δούμε σε βίντεο και μετά θα την υπεραναλύσουμε. Είναι συγκλονιστική εμπειρία όταν σου βάζω τα μωρά στην αγκαλιά. Ήρθες, είσαι το πρώτο μου πρωί κοντά μου. Ήρθες, στιγμή που ήταν μαγική. Χωρίς καμία αμφιβολία διαθέτει ένα από τα πιο γοητευτικά χαμόγελα της τηλεόρασης. Τόσο η έντονη προσωπικότητά της, όσο και η καλοσύνη που είναι ζωγραφισμένη στο πρόσωπό της, την κάνουν μια ξεχωριστή τηλεοπτική παρουσία. Μιλάμε φυσικά για την Ελένη Τσαγκά, την κυρία των ειδήσεων του Star Channel, που εδώ και 7 μέρες απολαμβάνει τον πιο σημαντικό ρόλο της ζωής της και δεν είναι άλλος από αυτόν της μητέρας. Είμαι πάρα πολύ ευτυχισμένη, απόλυτα ευτυχισμένη. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη, δεν μπορώ να το πιστέψω, όχι να το έχω συνειδητοποιήσει. Γιατί εγώ, ό,τι όνειρευό μου στη ζωή μου, το έχω βρει σε σένα, ναι, ψυχή μου, και έχω τα πάντα πια. Η Κούλικα, γέννησες με Κεσαρική, οπότε ο άντρας ήταν εκτός. Ήταν εκτός ο άντρας, ήταν εκεί ένα πολύ καλό τίμο όμως γιατρών, οι οποίοι φωνάζαν όλοι μαζί όταν βγήκε ο γιος, πω από ένας ωραίος γιος και μετά πω από μια ωραία κόρη. Πόσο, φωνάζαν πόσο όλοι. Ο γιος που βγήκε πρώτος 2.650 και η κορούλα 3.100. Όπα, μας έφαγε η κόρη. Μας έφαγε λάχανο. Μας έφαγε λάχανο η κόρη. Ήταν μια πολύ γρήγορη διαδικασία. Με μέσα σε πόση ώρα είχαμε τελειώσει. Μέσα σε μισή ώρα είχαμε τελειώσει. Σε μισή ώρα. Δεν είσαι καθόλου ταλαιπωρημένη, δηλαδή για 2,5 ημερών μαμά. Κοίταξε, και ταλαιπωρημένη να ήμουν με τέτοια ευτυχία, δεν θα φαινόταν η ταλαιπώρια. Θα φαίνεται μόνο η ευτυχία. Υπερτερή. Εντάξει, δεν τα έχω πάει και βόλτα, δεν τα έχω πάει και σχολείο. Δύο παιδιά στην κούνια μου τα πάνε, μου τα φέρνουν, τα ταΐζουν, τα παίρνουν πίσω. Εντάξει, δεν είναι και μεγάλη ταλαιπωρία, μόνο η επέμβαση, ας πούμε, που είμαι μετά από χειρουργική επέμβαση. Περασμένη Τρίτη
το βράδυ και συγκεκριμένα στις 19 Οκτωβρίου η Ελένη Τσαγκά έφερε στον κόσμο τα δίδυμα παιδιά της. Το Γιώργο Ευάγγελο που γεννήθηκε πρώτος με διαφορά 2 λεπτών και τη Μαρίνα. Έτσι λοιπόν ολοκληρώθηκε η ευτυχία της όμορφης δημοσιογράφου. Πώς είστε? Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη, ευτυχισμένη. Ο μπάς πολύ ευτυχισμένος. Πάρα πολύ ευτυχισμένος και τα αδερφάκια τους πάρα πολύ ευτυχισμένα, ή τα δύο κορίτσια του άντρα μου. Και σου τορκίζομαι, σου τορκίζομαι, πως θα σε αγαπάω μια ζωή. Δεν το πίστευα. Μου το φέραν εδώ το γιο έτσι τόσο κοντά και τρελάθηκα. Λέω δεν είναι δυνατό. Και μόλις κλαίει, το κάνουν εκεί, δεν ξέρω τι του κάνουν. Και το φέρνουν εδώ και μόλις το φέρνουν και σε ακουμπάει, σταματάει να κλαίει. Ήθελες, αν δηλαδή ο γιατρός... Τι, αν ήθελα παιδιά. Όχι. Απελπισμένα, το ξέρουμε, γιατί είχες βγει και είχες δηλώσει ότι έχεις κάνει τα παιδιά σου με εξωσωματική, που πολλές γυναίκες το κρύβουν. Υπάρχει έτσι... Υπάρχει ένα ταμπού. Ναι, γι' αυτό θα πρέπει να ρωτήσεις τον γιατρό. Που ξέρει γιατί υπάρχει. Όντως υπάρχει, αλλά έχουν αλλάξει τώρα οι συνήθειες. Τα ζευγάρια πολύ πιο εύκολα πλέον καταφεύγουν στους γιατρούς, προκειμένου να λύσουν το πρόβλημα της υπογονιμότητάς τους. Παλιά το ταμπού το είχαν περισσότερο οι άντρες, που δεν μπορούσαν να αποδεχτούν ότι υπήρχε κάποιο πρόβλημα με το σπέρμα. Τώρα και αυτοί το αποδέχονται πολύ πιο εύκολα και πηγαίνουν να βοηθηθούν στα ζευγάρια, στους γιατρούς, στους ειδικούς, με την διαδικασία της εξωματικής. Όλα ξεκίνησαν το 2004 όταν γνώρισε το σύζυγό της Δημήτρη Τζανετάτο και οι δυο τους ερωτεύθηκαν κεραυνοβόλα. Το Φεβρουάριο του 2007 θα ανταλλάξουν όρκους αιώνιας πίστης και αφοσίωσης ενώπιον Θεού και ανθρώπων. Ο γάμος της Ελένης Τσαγκά και του Δημήτρη Τζανετάτου θα γίνει στο Καβούρι, στον Ιερό Ναό του Αγίου Γεωργίου και η πρόταση γάμου στη δημοσιογράφου από το σύζυγό της έγινε με έναν πολύ ιδιαίτερο και ρομαντικό τρόπο. Οι κόρες του αγαπημένου της ήταν εκείνες που ζήτησαν σε γάμο τη γοητευτική δημοσιογράφο και όλα έγιναν με αγάπη, έρωτα και ευτυχία. Κυρίες και κύριοι, εδώ ολοκληρώθηκε το κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Star. Ακολουθεί πρόγνωση του αυριανού καιρού με τη Χριστίνα Παύλου και αμέσως μετά η ξένη ταινία Happy Feet. Από όλους εμάς, καλό σας βράδυ και καλή εβδομάδα. Σε ό,τι αφορά τα επαγγελματικά της, η Ελένη Τσαγκά ξεκίνησε από το ραδιόφωνο. Εργάστηκε στο Μέγκα και μετά στον Αντένα, καθώς συνεργάστηκε με τον Γιώργο Παπαδάκη. Αμέσως μετά έρχεται η επιτυχημένη συνεργασία της με το Star Channel, η οποία κρατάει μέχρι σήμερα. Κυρίες και κύριοι, καλή σας μέρα. Τρίτη 10 Ιουνίου, Ανατολή στις 6 και 1 πρώτο λεπτό, Δύση στις 8 και 47, Αλεξάνδρου Αντωνίνης και Τιμωθέου σήμερα και... Η αλήθεια πάντως είναι ότι η Ελένη Τσαγκά είχε από μικρή το μικρόβιο του δημοσιογράφου. Σε ηλικία 7 ετών έβγαζε μόνη της εφημερίδα που την είχε ονομάσει Εφημερίδα της Γειτονιάς και με το χαρτζιλίκι της αγόραζε παγωτά. Άλλωστε η ίδια έχει δώσει μάχη για τη δημοσιογραφία αφού οι γονείς της ήθελαν να γίνει οδοντίατρος. Αν και εκείνη πήγε στη Ιουγκοσλαβία για να σπουδάσει, τελευταία στιγμή τα παρατάει και επιστρέφει στην Ελλάδα για να κυνηγήσει τον ήρωά της. Έτσι και έγινε και ο στόχος της πραγματοποιήθηκε με επιτυχία και καταξίωση. Στην πορεία θα ασχοληθεί με τη συγγραφή και το πρώτο της βιβλίο, το οποίο έγινε bestseller, έχει τίτλο «Όταν πονάει το δοντάκι» και είναι αφιερωμένο στους γονείς της, Γιάννη και Μαρίνα. Ήδη ετοιμάζεται για το δεύτερο βιβλίο που έχει τίτλο «Η Χιονάτη και η Εφτάν Χάνη». Το σίγουρο είναι ότι η Ελένη Τσαγκά είναι μια ευτυχισμένη γυναίκα που λατρεύει την οικογένειά της, αγαπάει τη ζωή και τη δημοσιογραφία και θεωρεί ευλογία τη γέννηση του γιού της και της κόρης της. Μάλιστα, τόσα είναι... χρόνια είμαστε εδώ, δεν ήξερα ότι πήγαινε για δοντίατρο. Αυτό είναι το τσαγκάκι μας. Αυτό είναι το τσαγκάκι, το τσαγκούλι μας. Τι θυμηθήκατε τώρα, τι θυμηθήκατε. Μέγκα, Παπαδάκι, το Σταρ παλιά, όταν έκανα την εκπομπή την πρωινή. Ναι, είδες. Πόσα χρόνια είσαι στο Σταρ, Βλενάκι? Με μια μικρή διακοπή από την αρχή, από το 94, 93, τέλος 93. Όπου βέβαια έχω να σου πω το εξής, ακούγοντας τώρα τις ημερομηνίες, με τον Δημήτρη γνωριστήκατε το 2004. Το 2004. Ναι. Και μένω αφωνή και μου λέει. Και εγώ μένω αφωνή. νομίζω το γνώρισα χθες. Ακριβώς αυτό το ακριβώς αυτό σας είπα. Λέω, παιδιά, νόμιζα ότι είναι πέρυσι όλη η ιστορία αυτή. Δεν ήξερα τόσα χρόνια με τον Δημήτρη. Γιατί βέβαια είναι και η σχέση τους τέτοια, έτσι. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Και ήταν, Ελένη, μία βεντάλια. Έπαιξε ρόλο μια βεντάλια, σωστά το θυμάμαι. Τι θυμάσαι τώρα, Μάρι. Είχα έρθει στο γάμο σας και το θυμάμαι αυτό. Από τότε, από μικρή είχες ξεκινήσει εσύ τους γάμους. Από μια βεντάλια που με έφερε από την Ιαπωνία. Έτσι ξεκίνησε. Α, δεν το ξέρω το story, παιδιά. Ναι, πέστε είναι, μας. Δηλαδή. Πες το μας. Δεν άκουσα. Θα μας το πεις. Να σας πω το story της βεντάλιας. Λίγο, ξέρεις.
Μια κοινή φίλη ήθελε να μας γνωρίσει. Mm. Εμείς δεν θέλαμε να γνωριστούμε, διότι είμαστε κατά του προξενιού και όλα αυτά. Είμαστε μοντέρνοι εμείς. Προσπαθούσε ένα χρόνο. Εν πάση περιπτώσει, μια μέρα ο Δημήτρης για να την ξεφορτωθεί είπε: καλά, θα την πάρω τηλέφωνο. Με παίρνει και μου λέει: πάω η Ιαπωνία και μου είπαν ότι σου αρέσουν οι βεντάλιες. Τι χρώμα τι θέλεις. Καμία σχέση. Εγώ δεν είχα ποτέ βεντάλια. Απλώς το χρησιμοποίησε για να. Τέλος πάντων, να κάνει το χατήρι της φίλης μας. Και μου φέρε μια βεντάλια, μου λέει: τώρα πρέπει να στη δώσω. Με βαριά καρδιά πήγα. Πολύ βαριά καρδιά. Αφού να φανταστείς, του έδωσα ραντεβού μακριά από το σπίτι μου. Του είπα ότι θα πάμε μόνο για ποτό, διότι δεν τρώω ποτέ το βράδυ. Και αυτό ψέμα, το έκανε για να μπερδεύω γρήγορα να φύγω. Λοιπόν, αλλά έμεινα, για πάντα. Για πάντα, αυτό είναι. Και φτάνουμε στο σήμερα. Πες μου πόσες ώρες έχεις κοιμηθεί, Ελενάκη μου. Φαίνεται. Όχι, καθόλου. Απλώς σε ρωτώ. Φαίνεται, τι καθόλου φαίνεται. Δεν φαίνεται, καρδούλα μου, δεν φαίνεται. Έχω κοιμηθεί γύρω στο 3 τέταρτα. Λοιπόν, έχω να σου μαρτυρήσω. Η πρώτη νύχτα γάμου ήταν πολύ σκληρή. Έχω να σου μαρτυρήσω το εξής. Όπου Ελένη, βεβαίως, περιμένει πώς και πώς τα μωρά. Έχουμε αλλάξει τη διαρρύθμιση του δωματίου γιατί έχεις μόνο μία πολυθρόνα. Και σου λέω, δεν μου λες, δεν το κάνεις κρεβατάκι. Γιατί ναι, εδώ... μία μπερζέρα. Λέω, ναι. Πήρα και μία μπερζέρα φανταστική και αυτά. Και μου λέει, Χριστίνα, τι να την κάνεις την μπερζέρα. Πας καλά. Λέω, για να κάθομαι. Ναι. Μου λέει, καλά, πάρε ένα κρεβάτι καλύτερα. Και άλλαξα την παραγγελία και μου φέρανε κρεβατάκι. Έχει την εντύπωση η Ελένη ότι θα μπουν τα μωρά με στο σπίτι, μόλις γυρίζουν το μεευτήριο και θα αρχίσουν να αυτοεξυπηρετούνται. Ότι θα πάνε στο μπάνιο κανονικά, θα φτιάξουν το πρωινό τους. Να δεις εχθές, όταν μπήκαμε μέσα στο σπίτι, Χριστίνα, με τα μωρά. Για πες, ναι. Που μου λένε ότι μάλλον τα έχουν κάνει πάνω τους. Λέω εγώ, εντάξει, δεν είναι τίποτα, μου μάθανε στο μεευτήριο, μία ώρα πριν μου τα είχαν δείξει. Και πάω και νομίζω εγώ ότι βάζω το νερό, ξέρεις. Θα κάνεις μπάνιο. Μπούτσι, ναι, να κάνω μπάνιο. Και βάζω το νερό και ήταν καυτό το νερό και βάζω από κάτω το κοριτσάκι. Και μετά, όπως καταλάβει, καλά δεν έπαθε τίποτα και δεν ήταν και πολύ καυτό, εμένα μου φάνηκε. Ναι, άρχισαν οι ιστερίες. Το κάψα το παιδί, κλάματα, ιστορίες, το παιδί τι του έκανα του παιδιού. Ξέρεις, η μαμά μου, η πεθερά μου, όλοι γελούσανε, μόνο εγώ έκλαιγα. Και μου λέγανε δεν είναι τίποτα, δεν έπαθε τίποτα το παιδί και όλα αυτά. Ποιο κλαίει πιο πολύ, ποιο από τα δύο κλαίει πιο πολύ. Τη νύχτα έκλαιγε ο μικρός. Και του έλεγα, το ρώτησα, τι θες παιδί μου, πες μου, εξήγησέ μου. Θες βόλτα, θες καφέ, θες ποτό, πες, τι θες να σου φέρω. Αλλά δεν υπήρχε καμία ανταπόκριση, τίποτα. Δοκίμασε ο Δημήτρης να τον πάρει αγκαλιά, γιατί στο Δημήτρη είδα ότι έχει άλλη επικοινωνία. Ο Δημήτρης έχει μια επικοινωνία με τα παιδιά έτσι πιο στενή. Ναι, τον πήρα μόλις σηκωνόταν ο Δημήτρης, δεν υπήρχε τίποτα. Δηλαδή, όταν μου είπε σε κάποια βάση, άσε, κάτσε, πάω εγώ. Τελείωσε η ιστορία. Πιο ψύχρεμος, έτσι. Πολύ ψύχρεμος γιατί έχει και εμπειρία ο Δημήτρης. Ναι, ναι, ναι. Έχει μεγάλη εμπειρία και στο μεευτήριο επίσης, όταν εγώ δεν τα κατάφερνα, εκείνος τα έπαιρνε στην αγκαλιά του, τα κοίμιζε, τα τάιζε. Ναι, ναι, τρομερά, τρομερά ψύχρεμος. Και μου λέει ο Δημήτρης, είναι η Ελένη με κλειστή πόρτα, φυλάζει, και μου λέει ο Δημήτρης, τώρα σκέφτομαι αύριο που θα γυρίσουμε. Δεν έχει συνειδητοποιήσει η Ελένη τι την περιμένει. Λέω, όλα μωρέ, μια χαρά θα τα πάει. Καλά, την ξέρω εγώ τώρα, την πιάσει πανικός, φοβερός. Δεν έχουμε να κοιμηθούμε τώρα. Μαζεύω από τώρα η προμονή και το βλέπω σε κανένα μήνα. Συνηθίζω σιγά σιγά. Συνηθίζω. Προσπαθώ να συνηθίσω, Χριστίνα. Έτσι. Τώρα ξέρεις, οι πρώτες μέρες είναι να προσαρμοστείς στα ωράρια τα καινούρια. Τα ανύπαρκτα δηλαδή, δεν νομίζω ότι θα υπάρχουν ωράρια. Ναι, δεν υπάρχει, όχι. Ναι. Αυτό που με στεναχωρεί είναι ότι βλέπω το πρόσωπό μου έτσι και τις φωτογραφίες και τα παλιά πλάνα και αυτά και έχω γίνει σαν γουρουνίτσα λίγο. Τι έτσι που λέγαμε για την το αντίθετο λέγαμε. Ναι. Αυτό λέγαμε, Ελένη, το αντίθετο λέγαμε. Όταν έπαιζε το βίντεο, ναι. Ότι έχει αδυνατήσει πάρα πολύ και σου πηγαίνει η αϊπνία προφανώς. Καλά, βάφτηκα, φτιάχτηκα. Δεν ξύπνησα και έτσι. Ναι, αλλά θα φαινόταν όσο να. Πάντως, εντάξει, είναι πολύ νωρίς βέβαια ακόμα, αλλά μας είπε και η Χριστίνα που τα έχει δει ότι όντως ένα σου μοιάζει εσένα και ένα του Δημήτρη. Ναι. Ναι. Να σας πει, Χριστίνα, αυτό από τις μάρτυρες, τι, τα πήρε και αγκαλιά, τα τάισε, τα... Είδα μπροστά μου τον Δημήτρη και την Ελένη, κανονικά, σε μικρογραφία. Μόνο από ο Δημήτρης μας βγήκε πολύ ξανθός. Ναι, ο Δημήτρης βγήκε ξανθός, ο μικρός. Ναι. Βγήκε ξανθός με τα χαρακτηριστικά του άντρα μου. Το κοριτσάκι έχει τα χαρακτηριστικά τα δικά μου, αλλά είναι μελαχρινή, πολύ μελαχρινή, σαν τον παπά της. Και ξέρεις τι μου είχε μείνει εμένα, ναι. Πάρα πολύ, Ελένη, αυτό που σου είχε πει ο Δημήτρης, ότι θέλω αυτό να είναι το τελευταίο σου πρώτο φιλί στο ραντεβού σας. Το θυμάμαι αυτό, το ναι. Έχεις πει στη δήλωση του γάμου. Μου το είπε. Ναι, και μου έκανε φοβερή εντύπωση. Ξέρεις, δεν ήμουν αρκετά δύσκολη, με φίλησε στο πρώτο ραντεβού. Αλλά είπε όμως ότι θέλω το τελευταίο σου πρώτο φιλί. Ναι, αλλά μου είπε ότι αυτό είναι το τελευταίο σου πρώτο φιλί. Αυτή και έτσι έγινε. Mm-hmm.
Τέλειο, και όταν τέλειο. Είχα αγωνία για το παιδί, αν θα κάνω παιδί που δεν μπορώ να κάνω παιδί και όλα αυτά, μου λέει και θα κάνεις και χάνεις τον καιρό σου και χαλάς και την εαυτή σου και χαλάς και τη ζωή μας. Μη στεναχωριέσαι, όλα, όλα τα ξέρει. Είναι σοφός. Δεν σαν και εμένα. Είναι υπέροχος άνθρωπος. Ελενάκη μου, θέλω να σε ευχαριστήσω πολύ. Να είστε καλά. Να σε αποδεσμεύσουμε, γιατί έχεις και δύο παιδιά τώρα που δεν είναι όπως ήμασταν πριν χαλαρά. Τώρα έχουμε και δύο παιδιά που μας περιμένουν. Παιδιά να μεγαλώσουμε. Σε παρακαλώ. Και όλα αυτά. Και πότε με το καλό ξαναγυρίσεις, αυτό δεν το ρωτάω. Εγώ με έβαλε πρόεδρος να σε ρωτήσω. Για πες. Σε έβαλε πρόεδρος. Θα γυρίσω σύντομα. Ωραία, σιγά μην. Θα δω πώς θα πάει τώρα με τα παιδιά. Θα γυρίσω όμως. Ναι. Οκ, εντάξει. Πολλά φιλιά σε όλους. Φιλάκια. Φιλιά πολλά. Θεά, υπέροχη το Ελενάκι μας. Μεγάλη ευτυχία. Αχ, αυτό το στάρ έχει παντρέψει, έχει δημιουργήσει οικογένειες. Έχουμε κάνει. Τόσα χρόνια μέσα εδώ. Τόσα σταράκια έχουμε. Πριν από λίγο καιρό είχαμε τον Παναγιώτη το Στάθη. Ναι. Πρόσφατα είχαμε τον Λάμπρο, τον Παναγιώτου. Μια χαρά. Έτσι. Εμείς μένουμε. Όχι, εμείς τα δυο μαπετ. Τα δυο μαπετάκια μένουμε. Δεν θέλουμε άλλο. Εγώ δεν θέλω. Εδώ. Καλά, δεν ξέρεις ποτέ, γιατί μπορεί αύριο να ξαναφτιάξει τη ζωή σου μια γυναίκα που δεν θα έχει εκείνη παιδιά. Και θέλει να κάνει οικογένεια. Δεν μπορεί να το στερήσει. Όχι, γι' αυτό όχι. Δεν έχει το δικαίωμα κανείς. Έτσι. Εξάλλου, ο γιος σου. Ότι έχει πάρει ήδη το δρόμο. Δεν περιμένει ένα. Μου κάνω για ένα γονάκι. Αυτό. Παππού! Το φαντάζεσαι. Και τα πρώτα γονάκια, σωστά. Δεν θα πεθάνει να τον αποκαλέσουμε έτσι. Γιατί δεν το αντέχω. Να σου σιγά-σιγά να την κάνουμε μεγάλη. Θα ξεφτυλιστούμε στον αέρα. Το λέω εγώ, να το ξέρει. Υπάρχει περίπτωση, σου λέω. Εγώ να με φωνάξει παιδί γιαγιά εδώ μέσα. Τελειώσαμε. Κανονικά, ξέρει τι θα μου συμβεί. Λοιπόν, θέλουμε να γνωρίσουμε τον Μαυρίκιο Μαυρικίου. Θέλουμε πάρα πολύ. Αυτό το παιδί λοιπόν μπήκε σε μια διαδικασία σκληρή. Εντάξει, εκ των υστέρων πρώτα του κάνει λίγο καλό, γιατί μπορεί να του αρέσει η εικόνα του περισσότερο τώρα. Μπήκε σε μια σκληρή διαδικασία να χάσει 50 κιλά, παρακαλώ, 50 κιλά. Προκειμένου να αρέσει στους κριτές του X Factor. Και τώρα πάλι έχει πρόβλημα. Δηλαδή, τι άλλο να κάνει. Καλώς τον. Το όνομά σου. Είμαι ο Μαυρίκιος Μαυρικίου. Ποιος Μαυρίκιος Μαυρικίου? Μας παλιός γνώριμος. Λάκα κάνεις. Μαυρίκιε, where are you? Ωραία, δεν το έθεσα σωστά. Ο μισός Μαυρίκιος Μαυρικίου. Όχι. Μισός, ρε αγόρι. Εγώ περιμένω να μπει ο υπόλοιπος. Πλάκα κάνει. Πώς το κάνεις αυτό? Σημασία δεν έχει το πώς, νομίζω. Σημασία έχει να πάρεις την απόφαση. Σημασία έχει να το πιστέψεις, να βάλεις το στόχο και κάπου εδώ πρέπει να πω ότι πόσο πολλές ήταν οι αιτίες, αλλά η αφορμή ήταν το X Factor και κύριε Αγκακά, και ευχαριστώ πολύ για το χαστούκι στη φάση των 8. Πόσα κιλά έχασες? 50. Μα γιατί το τραγούδι να είναι λυπητερό? Οι κριτές τρόμαξαν να το γνωρίσουν, το ίδιο και εμείς. Έτσι τον επισκεφτήκαμε με τη βοήθεια της Κατερίνας Γεωργίου στο σπίτι του για να δούμε με τα ίδια μας τα μάτια την θεαματική αλλαγή στην εμφάνισή του. Είναι ένας άνθρωπος ολόκληρος, φεύγει από πάνω σου, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Και εγώ κάποιες φορές νιώθω ότι ποτέ μου δεν ήμουν έτσι, μόνο όταν πέφτω, ας πούμε, τυχαία πάνω σε ρούχα παλιά συνειδητοποιώ το μέγεθος αυτό. Το παίρνεις απόφαση, ζυγίζεις τα πράγματα. Το πιο σημαντικό είναι η απόφαση, πιστεύω. Και από εκεί και πέρα ακολουθάς κάποιο συγκεκριμένο διαιτολόγιο. Αυστηρό, εσύ δηλαδή έκανες αυστηρή διαιτολόγια. Αυστηρό, ήταν αυστηρό το διαιτολόγιο μου. Δεν σας κρύβω, το αποκαλύψω ότι ήταν και κάποιες φορές που σε σημείο που είχα αδυναμίες κλπ. Δεν ήταν εύκολο. Ήταν δύσκολο, αυτή είναι η αλήθεια. Πόσο καιρό έχασες 50 κιλά, γιατί είναι πολλά κιλά? Ναι, είναι πολλά κιλά. Φυσικά ήταν σε μεγάλο διάστημα, 2 χρόνια. Ήτανε 2 ολόκληρα χρόνια. Μέσα σε αυτά τα χρόνια άλλαξε η ζωή μου ολόκληρη. Ήτανε 2 χρόνια που στιγμάτισαν τη ζωή μου. Θα τα θυμάμαι για πάντα. Δεν θέλω όμως να θυμάμαι αυτό που ήτανε πριν 2 χρόνια. Γιατί ήτανε κάτι που με κρατούσε πίσω. Σε πολλούς τομείς, όχι μόνο στη μουσική. Μαυρίκη, αποφάσισες λοιπόν να ξαναπάρεις το μονοπάτι, να ξανάρθεις εδώ και να δεις αν θα σου βγει σε καλό αυτή τη φορά και όχι σε κακό, όπως έλεγε το τραγούδι. Ναι. Είσαι στην κατηγορία κάτω των 24. Μάλιστα. Μακάρι να την πάρω, γιατί θα κερδίσουμε. Μακάρι. Μπράβο, κόρη μου.
Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι δικαίωση είναι. Δεν μπορείτε να το φανταστείτε. Πώς και έχεις αφήσει τον εαυτό σου και έχεις πάρει τόσα κιλά? Είχα ξεφύγει, η αλήθεια είναι. Ήταν ένα πάθος. Όλοι οι άνθρωποι στη ζωή τους έχουν πάθει, είτε αυτό είναι το κάπνισμα, είτε είναι το αλκοόλ, είτε είναι τα κιλά, το φαγητό. Από εκεί και πέρα πρέπει να δεις κατά πόσο αυτό το πράγμα είναι σημαντικό για σένα να το καταφέρεις, να το πάρεις απόφαση να το κάνεις. Πόσους βλέπουμε που καταφέρνουν πλέον να κόψουν το τσιγάρο, έτσι και εγώ χάσα τα κιλά. Έχεις περάσει εδώ πέρα στο πανεπιστήμιο. Θέλω να μου πεις τι έγινε, έδωσες εξετάσεις? Ναι, έδωσα παγκύπριες εξετάσεις, πέρασα στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, Εθνικό και Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών, είμαι στο τμήμα μουσικών σπουδών και σπουδάζω μουσικολογία. Στη δεύτερη οντισιόν πέρασα στους 20, πέρασα στη φάση των 20 και εκεί στην τελευταία οντισιόν που θα επιλέγονταν οι 8, ρε παιδί μου, έμεινα εκτός X Factor δυστυχώς. Εντάξει, ήταν μια στιγμή, έδωσε τον καλύτερό μου εαυτό. Φάνηκε νομίζω και στην τηλεόραση, δηλαδή όλος ο κόσμος με ρωτάει πώς είναι δυνατό μετά από τέτοια εμφάνιση. Και όμως φυσικά φαίνεται ότι υπάρχουν κάποια στάνταρ, κάποια χαρακτηριστικά που θέλουν οι κριτές να δουν. Κάτι δεν είχα, κάτι δεν άρεσε, δεν κατάλαβα ακριβώς να σου πω την αλήθεια. Μας αποσχόλησες πάρα πολύ. Σεβαστήκαμε πάρα πολύ το γεγονός ότι κάνεις όλη αυτή την υπερπροσπάθεια για να αλλάξεις την εμφάνισή σου. Αποφασίσαμε λοιπόν ότι έχουμε έναν πολύ καλό τραγουδίστη στα χέρια μας, αλλά με πολλά άλλα ντεζαβαντάζ. Δεν ξέρουμε τι είναι αυτό που φταίει. Το ρεπερτόριο, το στήσιμό σου, ο τρόπος που ερμηνεύεις. Κάτι συμβαίνει. Πρέπει να το ψάξεις αυτό το θέμα. Αποφασίσαμε λοιπόν, παρόλα αυτά, ότι δεν μπορείς να συνεχίσεις στους 8. Κάνεις φωνητική και με την Τζούλη Μασίνο, όπως ξέρω. Ακριβώς, είμαι στην Τζούλη Μασίνο, είναι ο άνθρωπός μου. Είναι ο μεντοράς μου, με έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Έχει ένα χρόνο που είμαι μαζί της. Την εκτιμώ πάρα πολύ και σαν άνθρωπο και σαν δασκάλα. Είναι καταπληκτική. Δεν είναι τυχαίο ότι έχουν περάσει από τα χέρια της τα μεγαλύτερα ονόματα που βρίσκονται αυτή τη στιγμή στο μουσικό καλλιτεχνικό χώρο. Όμως είναι πραγματικά αξιοθαύμαστη. Δηλαδή, σε όλους τους τομείς σε στηρίζει. Εμένα προσωπικά με βοήθησε να βρω το νέο μου στυλ. Δεν είναι απλά φωνητική. Αυτό το στεγνό πράγμα που κάνει στα οδεία, ας πούμε. Έχει ψυχή αυτό το πράγμα. Σε στηρίζει, σου δείχνει πώς να στηθείς, πώς να γίνεις καλλιτέχνης, ρε παιδί μου. Με έχει βοηθήσει πάρα πολύ ένα χρόνο και θέλω να πιστεύω και εύχομαι ότι θα είμαστε μαζί για πολύ καιρό ακόμη. Δεν άξισε τον κόπο όλο αυτό που έγινε. Αυτό είναι κρίμα. Δεν μπορώ να πω κάτι άλλο. Άλλαξα για αυτό το πράγμα. Δεν έχω κάτι άλλο να πω. Το έκανα. Δεν άξιζε τον κόπο. Λυπάμαι πολύ. Δεν ήθελα να το σκεφτόμαι έτσι. Εντάξει, λογικό να απογοητευτείς, έτσι, μαυρική. Πολύ λογικό μου κάνει. Και λίγα είπε. Ναι, εκείνη την ώρα, γιατί τρώει την κρυάδα το να τον κόβανε από την αρχή. Αυτό τέλος πάντων θα σε στενοχωρούσε, φαντάζομαι, αλλά θα το πάλευες. Εκείνη την ώρα η αλήθεια είναι ότι χάνεις τη γη κάτω από τα πόδια σου. Είχαν αυξηθεί και οι ελπίδες σου. Ναι, όταν κάνεις μια οντισιόν και σου λένε σε βλέπουμε στα live, σε βλέπουμε να κερδίσουμε μαζί το X Factor. Περιμένεις άλλα πράγματα. Ας πούμε, η αλήθεια είναι ότι τα έχασα. Και 2-3 μέρες είχα κλειστεί στον εαυτό μου. Ήμουν εκτός. Αλλά επανήλθα και συνεχίζουμε, αισιοδοξία. Έκανες και πολύ μεγάλη προσπάθεια, έτσι. Άλλαξες εντελώς. Ναι, ήταν 2 χρόνια απίστευτα. Δεν θα τα ξεχάσω ποτέ. Με έχουν στιγματίσει. Και πραγματικά είναι όλο αυτό το να τα αλλάξεις όλα και να πας εκεί. Θέλεις, παιδί μου, μια. Και όλο αυτό μόνο από την επιτροπή που σου είπε κάτι για τα κιλά, έτσι. Αλλά δεν το έκανα μόνο γιατί ήταν η αφορμή. Αυτό λέω, η αφορμή. Αλλά δεν γιατί εντάξει, ήταν και για λόγους υγείας, ήταν και για λόγους. Από τη στιγμή που αυτό το πράγμα το διάλεξα για να το σπουδάσω και θα το υπηρετώ μια ζωή. Καλώς ή κακώς ο καλλιτεχνικός χώρος παίζει ρόλο εξωτερική εμφάνιση. Και τι έγινε, ενώ ήταν σχεδόν δεδομένο ότι θα μπεις μέσα όμως έτσι. Σε βλέπανε και στα live. Ναι. Ο κόσμος με ρωτούσαν, πέρασες. Του λέω, δεν θα σας πω γιατί δεν θα με πιστέψετε. Ο πρώτος άνθρωπος που επικοινωνείς για να πεις τα αποτελέσματα είναι η Τζούλη, να υποθέσω.
Γιατί φαντάζομαι ότι η Τζούλη για να σου πει πήγαινε, ήταν απολύτως σίγουρη ότι θα ήσουν μέσα. Πάρα πολύ, με βοήθησε πάρα πολύ. Mm-hmm. Ήταν στην Κύπρο η audition, δεν μπορούσαμε να έρθουμε εκείνη τη στιγμή σε επαφή, αλλά είχαμε ετοιμαστεί μαζί, με είχε βοηθήσει πάρα πολύ. Και είναι πραγματικά όποτε τη χρειάστηκα και όποτε τη χρειάζομαι, ξέρω ότι θα πάρω το τηλέφωνο και θα μου απαντήσει. Α, μήπως την πήρες τηλέφωνο. Τζούλη. Κριστίνα! Καλό μεσημέρι! Προβλήκιο! Γεια σας! Καλώς το κορίτσι μας! Είσαι καλά, Τζουλάκι μου! Αγάπη μου, η φίλη μου! Αγάπη μου, είμαι πολύ καλά, εσύ! Είμαι πάρα πολύ καλά! Πάρα πολύ καλά και χαίρεστε πάρα πολύ που έχεις Μαυρίκιο μαζί σας, γιατί δεν είναι μόνο σαν παιδί μου, έχει τόσο αξιοπρέπεια σαν... σαν μουσικός πρώτο, mm-hmm. πρώτο, όχι μόνο σαν τραγουδιστή, σαν μουσικός. Έχει για μένα, έχει το πακέτο για Ελλάδα που ο Μαυρίκιο μπορεί να κάνει πολλά πράγματα μπροστά του, αλλά θέλει ομάδα, θέλει άνθρωπο που μπορεί να πάρει το χέρι του, όχι μόνο εγώ, παραγωγός. Τζουλάκι μου, πες μου κάτι. Εσύ έχεις υπάρξει σε παιχνίδια reality. Mm-hmm. Έχεις αρκετά χρόνια, έχεις θητεύσει. Άρα ξέρεις πάνω κάτω και την φιλοσοφία των ανθρώπων που βρίσκονται εκεί. Ποιος θεωρείς είναι ο λόγος που απέρριψαν τον Μαυρίκιο? Αλήθεια, Κριστίνα, δεν καταλαβαίνω στην Ελλάδα ακριβώς τι θέλετε. Είμαι 28 χρόνια εδώ και ακόμα δεν μπορώ να καταλαβαίνω τι θέλετε. Από μία πλευρά λέει θέλει κάτι με ποιότητα. Okay, ποιότητα και έχει ένα μοντέρνο τρόπο και ένα στυλ και τύπος και καλός χαρακτήρος που μπορεί να κάνει πράγματα με ομάδα, γιατί χωρίς ομάδα δεν μπορείς να κάνεις τίποτα σήμερα. Mm-hmm. Τίποτα, mm-hmm. εντελώς. Mm-hmm. Από την άλλη, όταν έχει κάτι μπροστά, θέλει κάτι άλλο και δεν λέει ακριβώς τι λείπει, τι... δεν έχει και μπορεί κάποιο παιδί δεν έχει αυτό που είναι ολόκληρο και είναι έτοιμος, αλλά είναι φυσιολογικά, γιατί πρώτο είναι παιδί 20-21 χρονών και θέλει ομάδα να φτιάχνει τα πράγματα ακριβώς πώς θέλετε. Όταν έχεις ένα ποιότητα μπροστά σου και μπορείς να κάνεις πολλά πράγματα, πολλά, όχι μόνο pop και μοντέρνα. Πράγματα που μπορεί να μείνει. Ο Μαυρίκιο μπορεί να φτιάχνει και δικό του τραγούδια. Δηλαδή... να συνθέτει τραγούδια. Για μένα έχει το πακέτο που να κάνει κάτι πάρα πολύ σοβαρά με βάσεις για Ελλάδα και Κύπρο. Δηλαδή είναι ένα παιδί που... έχει όλο το ρίζα από ποιότητα. Μπορεί να κάνει Μαυρίκιο, what are those eyes, baby, αυτά τα μάτια που τρελαίνομαι, μ' αρέσει το μάτια σου. Βλέπω εσένα στο τηλεόραση αυτή τη στιγμή και τρελαίνομαι. Αυτό το παιδί, κοίτα, δεν είναι τελευταία ευκαιρία, είναι τώρα αρχίζει. Δεν ξέρω το φιλοσοφία ακριβώς τι θέλει για το reality show. Μη ρωτάς εμένα, γιατί είμαι λίγο άλλο. Εγώ πάντως νομίζω ότι ούτε αυτοί ξέρουν. Αυτό νομίζω. Ούτε, εγώ πιστεύω, αλήθεια, εγώ πιστεύω ποιότητα, το πράγμα αυτή τη στιγμή στο τηλεόραση δεν είναι κάποιον που μπορεί να κάνει ένα hit. Όποιος είναι μπορεί να κάνει ένα hit. Αλλά εγώ θέλω κάποια παιδιά που μπορεί να μένει και να κάνει ιστορία στην Ελλάδα σαν Αλεξίου, σαν ο Πάριος. Να σε ρωτήσω κάτι, Τζουλάκι, η επιλογή των τραγουδιών που τραγούδησε ο Μαυρίκιος στο Ινοντισιόν ήταν δική σου ή μόνος του τα επέλεξε? Κοίτα, εμείς μίλησε μαζί, ο Μαυρίκιος. Πάντα παίρνεις έγκριση. Ναι, ναι. Αλλά για μένα, όταν έχεις φωνή μπροστά σου, δεν είναι μόνο... αν είναι λάθος τραγούδι μπροστά. Mm-hmm. Δηλαδή, έχεις κριτικές που καταλαβαίνει από εμπειρία, mm-hmm. αν το παιδί, και δεν ήταν πρώτη φορά που ακούει τη φωνή του, αν το παιδί που είναι μπροστά τους
αν μπορεί να κάνει κάτι άλλο. Ναι. Αν αυτό ήταν λάθος. Εσύ αν πίστευες ότι ο Μαυρίκιος δεν μπορεί να συνεχίσει, θα του το έλεγες. Ναι, και κάτι άλλο, Κριστίνα. Μπορεί να πει stop, μπορείς να κάνεις κάτι άλλο από Μιχάλη Χατιάνη. Δηλαδή, αν ήθελε κάτι άλλο, ο Μαυρίκιο έχει ρεπετόριο full. Θα μπορούσε να το κάνει, τον εμπιστευόσουν. Γιατί ταλέντο φαίνεται, αυτό θέλω να πω. Ναι. Ποιος ξέρει, δεν μπορούμε να βγούμε και μέσα στο μυαλό τους. Ψηλά τα χέρια μου. Ψηλά τα χέρια. Θέλω να σε ευχαριστήσω πολύ, Τζουλάκη. Σε ευχαριστούμε πολύ πολύ για την επικοινωνία που είχαμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και τον πολύτιμο χρόνο, γιατί ξέρω ότι πνίγεσαι στις δουλειές, αλλά μας χάρισες λίγο από το χρόνο σου. Δεν πειράζει καθόλου, γιατί είναι τόσο χαρά μου που μπορώ, είμαι δίπλα και το Μαυρίκιο και η στήριξη, γιατί αυτό που είπα πριν, Κριστίνα μου, είναι ομάδα. Ομάδα και το ξέρεις πολύ καλά εσύ. Είσαι η Κριστίνα Λαβύρη που όλοι περιμένει κάθε μέρα, αλλά τι ομάδα που έχεις δίπλα. Χωρίς ομάδα δεν γίνεται τίποτα, Τζουλάκη. Και μπροστά, δηλαδή, χωρίς ομάδα τίποτα. Δεν μπορείς κάποιον να κάνει τίποτα. Δεν υπάρχει τίποτα χωρίς ομάδα. Σε ευχαριστώ πάρα πάρα πολύ, Τζουλάκη μου. Φιλάκια πολλά. Δεν πιστεύω νεαρός για το επόμενο X-Factor να χάσει άλλα 50 κιλά. Δεν έχει, νομίζω ότι τόσο είναι αυτή. Μην έχουμε άλλα τώρα, τρέχουμε. Ούτε ένα. Ας κάνει άλλη δουλειά να το πράξει. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Μαυρίκη. Σου ευχόμαστε καλή συνέχεια και καλή επιτυχία. Και θα ξαναπροσπαθήσει σε reality, λες, ή ήταν η τελευταία φορά. Θα πάει. Κάποιο θα πάει. Θα πάω στο επόμενο X Factor. Ωραία, δεν λέω για να μην με βγάλετε όπως βγάλανε την κυρία Κορομιλά, ότι είπε ότι δεν θα κάνει τον Big Brother και θα κάνει τον Big Brother. Ωραία, λοιπόν, πάμε σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε. Superstar και πάλι κοντά σας και μην ξεχνάτε να στέλνετε τα μηνύματά σας στο 19.000 ή να καλείτε στο 90 11 40 51 40, εγώ και οι άντρες μου, όπως καταλάβατε, έτσι. Για να πάτε στην Ανδρίτσενα, σε αρχοντικό της Ανδρίτσενας. Δύο τυχεροί, δύο διαδικτυαρεύσεις παρακαλώ. Την ερχόμενη Παρασκευή, να το ξέρεις. Και η Χριστίνα Λαμπίρη θέλει πολύ, πολύ να στέλνετε γραπτά μηνύματα. 19.000. Το προτιμώ. Λοιπόν, αυτό είναι πλάνο. Εξηγήστε μου, βρε αγόρια, τώρα. Τελικά η Ζέτα Μακρυπούλια είναι με τον Μιχάλη Χατζηγιάννη. Εσείς που τα ξέρετε όλα. Εγώ που το ψάχνω δεξιά και αριστερά παντού, από ό,τι δείχνουν τα πράγματα, πρέπει να είναι μαζί εν τέλει. Εν τέλει, επειδή το λέει η Ρία ή επειδή έχει δικό σου ρεπορτάζ. Κοίταξε, το ρεπορτάζ λέει ότι αλλού πήγε ο ένας, αλλού πήγε ο άλλος. Άλλοι επιμένουν ότι πήγανε μαζί σε ίδια χώρα. Ότι πήγανε μαζί, βρίσκονται στην ίδια χώρα. Πάντως και εδώ είχαμε πολλά mail, το θυμόσαστε στο ξεκίνημα της εκπομπής. Μας λέγανε ότι τους έχουν δει μαζί σε διάφορα σημεία της Ελλάδας. Ιδιαίτερα σε ένα σημείο, αν θυμάστε, το είχαν βγάλει στην Πάτρα. Στην Πάτρα. Στην Πάτρα, ήταν σίγουρα, και στην Πάρο μας είχαν πει. Και μάλιστα. Θες να δούμε το βίντεο? Βέβαια. Έτσι. Τρεις μήνες είναι μαζί η Ζέτα Μακρυπούλια και ο Μιχάλης Χατζηγιάννης και σύμφωνα με δημοσίευμα της εφημερίδας Real Life, το ζευγάρι είναι πολύ ευτυχισμένο και ερωτευμένο. Μπορεί όμως αυτές τις ημέρες ο Μιχάλης Χατζηγιάννης και η Ζέτα Μακρυπούλια να βρίσκονται μίλια μακριά ο ένας από τον άλλον, γιατί εκείνος είναι στη Νότια Αφρική και εκείνη στην Ταϊλάνδη, όμως το διάστημα που πέρασε είχαν την ευκαιρία να μοιραστούν πολλές στιγμές. Βλέπετε, μέχρι τα μέσα της προηγούμενης εβδομάδας, που το πρόγραμμά τους είχε χαλαρώσει αρκετά, βρήκαν το χρόνο να κάνουν πολλά πράγματα. Εξόδους στην Πλάκα και το μοναστηράκι που λατρεύει ο Ελληνοκύπριος καλλιτέχνης, αλλά και δείπνα δίπλα στη θάλασσα, την οποία δε χορταίνει ηθοποιός και παρουσιάστρια. Να είσαι εκεί πάντα μέσα στη ζωή μου. Φυσικά αυτές τις ημέρες τα κινητά τους έχουν πάρει φωτιά, γιατί η απόσταση που τους χωρίζει είναι μεγάλη, όμως ουσιαστικά έχει εξαφανιστεί. Ο τραγουδιστής, πριν βρεθεί για συναυλίες στη Νότια Αφρική, έκανε ένα σύντομο ταξίδι στο Ντουμπάι μαζί με τους γονείς του, που κράτησε μόλις μία μέρα, και συνέχισε μαζί με τους γονείς του και στενούς του συνεργάτες για Νότια Αφρική, όπου τον περίμεναν οι Έλληνες ομογενείς για συναυλίες που είχε προγραμματίσει. Ενώ η Ζέτα Μακρυπούλια έφυγε πριν από 5 ημέρες για Ταϊλάνδη, όπου θα φωτογραφηθεί για τη νέα ανοιξιάτικη κολεξιόν γνωστής εταιρείας ρούχων. Πώς έγινε όμως η αρχή για το ζευγάρι που είναι 3 μήνες μαζί? Τον περασμένο Ιούλιο, στη Σαντορίνη. Εκεί έγινε το κλικ ανάμεσά τους, ώστε να αρχίσουν να δίνουν νέα διάσταση στην τυπική μέχρι τότε σχέση τους. Είναι επικίνδυνα εδώ, γι' αυτό καλύτερα που φεύγεις. Στις αρχές του περασμένου Αυγούστου, ο Μιχάλης Χατζηγιάννης είχε προτείνει στη Ζέτα Μακρυπούλια να τη φιλοξενήσει μαζί με την παρέα της στην Πάρο, και εκείνη δέχτηκε. Η παρέα πέρασε υπέροχα. Οι δυο τους επανέλαβαν τέτοια σύντομα ταξιδάκια τόσο σε Κύπρο όσο και σε Σαντορίνη.
Στις 6 Οκτωβρίου βρέθηκαν μαζί στο Λονδίνο. Ο Μιχάλης Χατζηγιάννης ταξίδεψε εκεί για επαγγελματικούς λόγους. Ενώ ο στενός συνεργάτης του τραγουδιστή αποκαλύπτει πως ήταν επιθυμία της Ζέτας Μακρυπούλια να τον ακολουθήσει στο Λονδίνο. Οι δυο τους διέμεναν σε 5 ασθένων ξενοδοχείο. Ενώ λόγω των επαγγελματικών υποχρεώσεων του δημοφιλούς τραγουδιστή, όσες ώρες της ημέρας έλειπε ο Μιχάλης Χατζηγιάννης για δουλειές, η ηθοποιός επιδιδόταν σε ψώνια, ενώ επισκέφθηκε και μουσεία. Πάντως μαζί απόλαυσαν την παράσταση που ήθελαν, το έργο «Το φάντασμα της όπερας», σε γνωστό θέατρο του Λονδίνου. Όσοι του συναναστρέφονται το τελευταίο διάστημα λένε πως οι δυο τους έχουν έρθει πολύ κοντά σε μια σχέση που τη χαρακτηρίζει η ελευθερία. Κάτι που θέλει και η Ζέτα και ο Μιχάλης. Θέλουν να είναι χαλαροί και κάπως έτσι αντιμετωπίζουν και την υπέροχη χημεία που έχει αναπτυχθεί ανάμεσά τους. Ο τραγουδιστής και η ηθοποιός όμως ακόμα δεν επιβεβαιώνουν τη σχέση τους, ενώ άτομα του στενού τους περιβάλλοντος δηλώνουν ότι περνάνε πολύ όμορφα τις στιγμές που είναι μαζί. Πριν λίγους μήνες, ναι, όλοι έλεγαν ότι ετοιμάζεται να παντρευτεί. Με μια άλλη τραγουδίστρια, μιλάμε το όνομα της κοπέλας, δεν πονάει κιόλας τώρα. Δεν το ξέρεις τι πονάει. Την κοπέλα, δεν την πονάει, αφού ήταν έτοιμη για γάμο. Τώρα ξαφνικά μέσα σε 3 μήνες την ακούει μια ιστορία με μια από τις πιο ωραίες γυναίκες της Ελλάδος, σίγουρα πονάει πολύ. Δεν πονάει. Τον έχει αφήσει σε καλά χέρια. Γιατί δεν βλέπεις το θετικό. Αυτό, ναι, μου αρέσει πολύ έτσι αυτό. Η γυναίκα, είδες, πώς δίνεις την άλλη γυναίκα. Έχουμε τον καλύτερο αστυνομικό συντάκτη και γι' αυτό το ειδήλιο δεν έχει μιλήσει. Είδες, είδες. Τι λαγωνικό είναι, δηλαδή. Ούτε τη βουλή έχει απασχολήσει ποτέ. Τους είπα να με στείλουν στο εξωτερικό στην Ελλάδα, δεν με στείλαν. Τι να εγώ, αυτό δεν ξέρω. Να δω τι γίνεται. Θέλετε να σας παραδώσω την κυρία Ανιφαντή, Miss Ελλάς 2009. Να θέσετε εσείς τα. Τι για ψυχοθεραπείες. Μήπως χρειάζεστε κάτι, έχετε κάποια ανάγκη ψυχοθεραπείας. Γιατί το έχω συζητήσει μαζί της ήδη. Τα είπαμε. Εδώ και αυτή τη ώρα. Το έχουμε συζητήσει για την ειδικότητά της. Αλλά πού τι συζητήσατε, εδώ ήσουν. Μας πρόλαβε, τι εδώ ήταν. Νομίζεις. Διακτηνίστηκε. Και αρκετή ώρα, έχουμε πει πάρα πολλά πράγματα. Τα έχουμε πει, ναι, τα έχουμε κάνει. Και θα τα βγάλουμε στον αέρα όλα αυτά που έχουμε πει. Όχι όλα, όλα. Όχι όλα. Όχι όλα. Α, ειδικά αυτά το όλα, όλα το τελευταίο θέλω. Αμέσως εδώ το βίντεο. Είναι μια από τις ομορφότερες Ελληνίδες, κάτι που μαρτυρά και ο τίτλος της Miss Ελλάς 2009 που κατέκτησε στα Καλλιστεία. Κι όμως, όπως η ίδια δηλώνει, δεν θα είχε κανένα πρόβλημα να είναι με έναν πολύ άσχημο άντρα. Η Άλκης της Ανιφαντή μιλά στην Κατερίνα Γεωργίου για τη ζωή της μετά τη στέψη και αποκαλύπτει πως το παιδικό της όνειρο ήταν να γίνει πλαστικός χειρούργος. Λοιπόν, θέλω να μου πεις, Άλκης της, αν ήθελες πάντα να γίνεις μοντέλο, αν το έχεις σκεφτεί, πώς προέκυψε στην πορεία. Όχι, δεν ήθελα να γίνω πάντα μοντέλο. Ήθελα να γίνω γιατρός, πλαστικός χειρούργος κιόλας. Γιατί έτσι, κοριτσάκι, πράγμα και όμορφο κορίτσι, πλαστικός χειρούργος. Έτσι, γιατί έχω πολύ σταθερό χέρι. Και μ' αρέσουν οι λεπτές επεμβάσεις, μ' αρέσει αυτό. Μ' αρέσει και το νίπτακ, αυτό που είχα γενικά μια τρέλα. Αλλά μου έφυγε. Ασχολήθηκα με φυσικοθεραπεία, την οποία έχω και τελειώσει. Και το μόντελινγκ, αφού ήμουν στη σχολή, ξέρεις και αυτό που ακούς, Άλεξη, σε πολύ ωραία, γιατί δεν πας να γίνεις μοντέλο, γιατί δεν πας να γίνεις μοντέλο. Έτσι πήγα, αρχικά στη σχολή και μετά στα Καλλιστεία. Ακριβώς μετά τα Καλλιστεία έπρεπε να συνεχίσω τη σχολή μου και να κάνω την πρακτική μου σε νοσοκομείο στην Αθήνα και το οποίο έκανα. Και εκεί είχε πολύ γέλιο γιατί όντως ενώ είχα στεφτεί και έκανα τις φωτογραφίες ή εμφανιζόμουν σε εκπομπές, πήγαινα μετά κανονικά στο νοσοκομείο με την ρομπίτσα μου, την άσπρη και κανονικά θεραπείες. Ανθρώπου. Αν λοιπόν δεις ότι τα πράγματα είναι λίγο σκούρα στο μοντέλινγκ, δηλαδή δεν μπαίνουν πολύ καλώς, τι θα έκανες, θα εξασκήσεις το επαγγελμά σου, θα ανοίξεις φυσικό θεραπευτήριο. Κοίτα, δεν περιμένω ότι από το μοντέλινγκ θα κάνω περιουσία και θα ζήσω. Το κάνω έτσι γιατί μου αρέσει, σαν χόμπι. Σαν χόμπι μάλλον, όχι. Ένα-δύο χρόνια ακόμα, όπως έρθουν τα πράγματα, αν γίνει κάτι καλύτερο. Με θέμα εκτός modeling, γιατί δεν το βλέπω. Ναι, περιμένεις, γιατί... τι θέλεις, δηλαδή τηλεόραση, πού αποσκοπείς, ας πούμε. Θα μου άρεσε να ασχοληθώ με τηλεόραση και κάτι υπάρχει τώρα που μπορεί να ξεκινήσουμε με τηλεόραση. Μία εκπομπή, αλλά επειδή δεν είναι ακόμα σίγουρο. Αλλά ναι, θα μου άρεσε, γι' αυτό και το κυνηγάω και εκεί. Έχω ακούσει συνεχώς από τα κορίτσια ότι υπάρχουν πολλές δυσκολίες και ότι δεν βρίσκεται πολύ εύκολα δουλειές πια και ίσως με καλές αμοιβές. Νομίζω πέτυχα τη χειρότερη περίοδο στο να πάω σε Καλλιστεία και να στεφώ. Είναι πολύ χειρότερα, καμία σχέση με προηγούμενα χρόνια.
Όπως όλα τα παιδιά έχουν, έτσι και σε εμάς. Έχουν μειωθεί δουλειές, έχουν μειωθεί τα λεφτά, μπορεί να μην πληρώνουν κιόλας. Να λες και ευχαριστώ που θα κάνεις κάτι χωρίς να πληρωθείς. Υπάρχει περίπτωση δηλαδή να πας κάπου να συμμετάσχεις και να μην σε πληρώσουν καθόλου? Βέβαια. Μόδα, εβδομάδε, μόδα και αυτά δεν πιστεύω να γίνεται. Σε τόσο μεγάλα event όχι, αλλά υπάρχουν και λίγο κάτι πιο μικρά, μία φωτογράφηση ίσως. Κάτι πιο απλό με δοκιμές που το οποίο μπορεί να μην σε πληρώσουν. Και σου το λένε ότι δεν θα πληρωθείς. Θες να έρθεις, είναι προβολή για σένα. Αλήθεια, αν η όμορφη άλκης της δεν είχε διακριθεί στα Καλλιστεία, θα πήγαινε ποτέ στο Next Top Model προκειμένου να γίνει γνωστή? Δεν θα πήγαινα ποτέ σε ένα τέτοιο είδους παιχνίδι, καταρχήν. Γιατί περνάει, αν και σαν παιχνίδι και σαν νοοτροπία, τα κορίτσια μαθαίνουν από αυτές τις δοκιμασίες. Αλλά δεν μ' αρέσει όλη η νοοτροπία που έχουν, ότι για να πουλήσει πρέπει λίγο να κάνουμε και μια ίντρικα, λίγο να σακωθούμε. Αυτό που τις παρακολουθούν από το πρωί μέχρι το βράδυ, εμένα αυτό δεν μ' αρέσει. Το reality δηλαδή, το ότι κάποιος παρακολουθεί τη ζωή σου μερών. Είναι reality, είναι reality, όπως και να τα κάνεις, είναι reality και δεν μ' αρέσει αυτό το πράγμα. Δηλαδή, και αν δεις και τώρα αυτό το Next Top Model, τα κορίτσια... Βλέπεις τώρα το 2? Είδα ένα επεισόδιο, ναι. Είναι πιο υποψιασμένο, δηλαδή έχουν μπει κατευθείαν να κάνουν την ίντρικα, το τζακωμό. Δεν είναι ωραίο αυτό. Δεν έχει να κάνει με το modeling αυτό. Φαντάζομαι ότι δεν έχει σχέδιο για οικογένεια και τα λοιπά άμεσα. Όχι άμεσα, καθόλου. Αλλά κάποια στιγμή, μικρή... ναι, εννοείται, δεν το συζητάω. Τι είναι καλός γάμος? Ένας γάμος, ένας άντρας με πολλά χρήματα? Αυτή η άποψη ισχύει, ότι ένας καλός γάμος είναι ένας άντρας με πολλά χρήματα, αλλά δεν σημαίνει ότι το επικροτώ. Ναι, αν με ρωτάς, θα ήθελα ο άλλος να ήταν όμορφος, έξυπνος, νέος και να έχει και πολλά χρήματα, ναι. Αν μπορεί να τα συνδυάσει όλα αυτά, η φάντας δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Ούτως ή άλλως όλοι θα γεράσουν το ίδιο. Θα είσαι με ένα πολύ άσχημο άντρα, δηλαδή. Μα δεν θα είχα πρόβλημα. Εάν με πρόσεχε εμένα και ενδιαφερόταν για μένα, και σαφώς ναι, θα θέλω να είναι και άνετα οικονομικά. Δηλαδή δεν μπορώ να βγάζω εγώ κάποια ίσως παραπάνω λεφτά από αυτόν. Αυτό δεν το θέλω με τίποτα. Εμφανίσιμος δεν με ενδιαφέρει καθόλου, είναι το τελευταίο πράγμα. Αλήθεια. Ίσα-ίσα που δεν μ' αρέσουν και τα μοντέλα, ας πούμε, τα... που είναι εδώ πέρα, γυμνασμένοι. Δεν μ' αρέσει. Μοντέλα δεν θα ήσουν ποτέ με έναν άντρα μοντέλο. Τίποτα όμως. Αυτό για το οποίο οι άλκες της είναι πολύ περήφανη είναι οι γονείς της, που όπως λέει κατάγονται από τη Θεσπρωτεία και τη στήριξαν από την πρώτη στιγμή στην απόφαση να γίνει μοντέλο. Οι γονείς σου είναι μαζί, να φανταστώ, είναι εκείνοι στη Θεσπρωτεία ή μένουν και εδώ μαζί σου? Όχι, μένουν εδώ, αλλά πάνω απ' όλα αυτό που εκτιμάω είναι ότι με έχουν κάνει ένα σωστό άνθρωπο, έχω μυαλό εδώ πέρα. Οπότε θα μπορέσω να κάνω σίγουρα πράγματα που θέλω στη ζωή μου και δεν θα έχω φαίνεται. Ανέδρασαν καθόλου δική σου, όπως πολλοί Έλληνες γονείς, έτσι που θέλεις να γίνεις μοντέλο, που πήγες στα Καλλιστεία? Ξέρεις, είναι και μια διαδικασία που λίγο, ακόμα όσο και να περνάνε τα χρόνια, υπάρχει ένα ταμπού πίσω από τα Καλλιστεία. Ξέρεις, τα κορίτσια που εντάξει, θα αναγκαστικά θα βγουν με το μαγιό τους, που θα κρυθούν για το σώμα τους, έτσι, για το εξωτερικό δηλαδή μέρος. Καθόλου όμως, καθόλου. Μου είχαν πολύ εμπιστοσύνη. Ξέραν ότι και εγώ είχα στο μυαλό μου ότι δεν θα κάνω μόνο αυτό, ότι θα τελειώσω και τη σχολή μου, ότι δεν στηρίζομαι εκεί. Ίσα-ίσα που με στηρίζουν και η μαμά μου χαίρεται κιόλας, έτσι όταν με βλέπει να κάνει τη φωτογράφηση σε μια επίδειξη. Οι συγγενείς μου έχουν τρελαθεί, τους αρέσει πάρα πολύ. Συγγνώμη, θα το πω. Ναι. Τέτοιες αλλαγές σε πρόσωπο έχω να δω από την εποχή της Αλέκας Χαμηλά, που ήταν η γυναίκα η οποία δεν γνώριζε ποτέ μου σε φωτογράφηση. Πρέπει να σου πω ότι το ξανθό που βλέπω με αυτό που είσαι τώρα δεν έχει καμία σχέση, που σημαίνει. Τι σου αρέσει καλύτερα? Άλλη γυναίκα η μία, άλλη γυναίκα η άλλη. Αυτό που έχω τώρα μπροστά μου αρέσει πιο πολύ. Είναι πιο γήινο, αλλά εκεί είναι κάτι από Hollywood και έρχεται. Ναι. Έτσι. Μια ερώτηση που θέλω να την κάνω. Γιατί μετά τα Καλλιστεία, τα κορίτσια όλα, αλλάζουν τόσο πολύ? Δηλαδή, τι να βλέπεις αλλάζουν? Τι άλλαξε από τότε μέχρι τώρα? Μπαίνεις πιο πολύ, μπαίνεις στο χώρο. Ναι. Μαθαίνεις λίγο παραπάνω πώς να προσέχεις τον εαυτό σου, πώς να φτιάχνεις τα μαλλιά σου καλύτερα. Υπάρχει μια βοήθεια από ιατρική, ας πούμε? Σε μένα δεν υπήρχε, όχι. Απλά μπήκα στο χώρο κι εγώ, δηλαδή προσέχω πιο πολύ τον εαυτό μου, πώς θα φτιάξω τα μαλλιά μου, μαθαίνω να βάφουμε καλύτερα. Στη σύγχρονη κοινωνία, το μοντέλο συνήθως που αυτό που επιβάλλεται είναι της ομορφιάς, διαβατήριο για μια άλλη ζωή. Εσείς είπατε ότι θα ήμουν με ένα άσχημο άντρα. Όλη την ώρα στα καμαρίνια μιλούσατε με τον Θοδωρή. Τυχαίο ή νομίζω? Δεν νομίζω, όπως έλεγε η διαφήμιση. Ερώτηση. Καλά δεν τρέψεις να δίνεις στον συνάδελφο? Όχι, ερώτηση. Μιλούσαμε. Αυτό δεν ήταν αγάπη ερώτηση. Αυτό ήταν. Μάλλον. Αυτό ήταν κατά τη ζώνη, όπως λέγεται. Το προξενείο που έκανα για το γιο μου. Λοιπόν, έκανα προξενείο για το γιο μου.
Εντάξει, να πω και κάτι άλλο, ότι έχω πάει και σε μια σχολή. Έχω πάει στη σχολή της Κρίστη. Έχω μάθει τα βασικά πράγματα. Συγγνώμη, έχεις πάει στη σχολή της Κρίστη. Βέβαια. Έχεις τσακωθεί με την Κρίστη. Όχι, η Κρίστη είναι φίλη μου, με έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Α, δεν μας κάνεις τότε. Ναι, κακός, κακός. Λυπάμαι. Θα ήθελες ο άντρας που θα είναι δίπλα σου να έχει λεφτά. Ναι, γιατί να μην έχει. Θα ήθελα, βέβαια θα ήθελα. Αν δεν είχε, θα το πήγες. Αν δεν είχε καθόλου τίποτα. Ναι, τίποτα, τίποτα. Γιατί? Όχι. Όταν συγγνώμη, άνθρωπο, αν δεν είχε αυτός ο άντρας λεφτά, θα προσέγγιζε την άλκη της. Γιατί ο έρωτας έχετε, έχει λογική. Ο έρωτας περνάει, Θοδωρή. Ο έρωτας περνάει. Αλλά πώς μπορεί να το ξεπεράσεις όμως. Εντάξει, δεν ζητάω εγώ να έχει να τρελά λεφτά. Απλά θέλω έναν άνθρωπο να μπορούμε να ζήσουμε όμορφα. Να μην βγάζει περισσότερα από την ίδια, δηλαδή. Πώς τη βλέπεις εσύ τη δουλειά. Σήμερα μπορεί να μην βγάζει, αλλά αύριο μεθαύριο θα βγάζει. Καλά, ναι, αύριο μεθαύριο. Θα τον ταΐζω εγώ, δηλαδή. Όχι, να τον ταΐζεις λοιπόν, εσύ. Να σου πω, έλα, πάμε στο Δαβίδ Σαμαρά τώρα, γιατί αρχίζουν τα υπαρξιακά του Θοδωρή. Και γιατί έτσι και γιατί αλλιώς. Ο Δαβίδ, ο οποίος εγκαταλείπει το modeling κοινός. Γιατί? Ναι. Δεν έχει λεφτά. Ό,τι θα κάνουμε. Το Superstar συνάντησε το γνωστό μοντέλο Δαβίδ Σαμαρά και μας εξηγεί τους λόγους που εγκαταλείπει το modeling ύστερα από 14 χρόνια καριέρας. Τι έχει γίνει με σένα, διαβάζουμε πολλά, αλλάζεις επάγγελμα. Από μοντέλο διαβάζουμε ότι γίνεσαι και διαφημιστής, αλλά και δάσκαλος και καθηγητής. Και καθηγητής, ναι, λοιπόν. Το modeling τελείωσε μετά από 14 χρόνια και πια έτσι όπως είναι τα πράγματα και τα χρήματα που πρέπει να παίρνω, δεν τα δίνει πια ο χώρος αυτός. Γίνανε κάποιες άλλες προτάσεις, οι οποίες αφορούν τον έντυπο τύπο, όσον αφορά το marketing και το εμπορικό τμήμα σε έναν από τους μεγαλύτερους ομίλους που έχουμε στην Ελλάδα. Και έγινε και πρόταση από ένα ιδιωτικό ΙΕΚ, το οποίο κάνει τμήμα modeling, πια φτάσαμε και εκεί, για να γίνω καθηγητής και να διδάξω τα παιδιά από τις εμπειρίες που έχω, βέβαια και με τη συνδρομή πολλών φίλων από το χώρο και παλιών και νεότερων που θα δώσουν τα φώτα τους στα παιδιά αυτά που θέλουν να ακολουθήσουν το χώρο. Εγώ πια έδωσα αυτά που είχα να δώσω, έκανα αυτά που είχα να κάνω και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Πλέον τα χρήματα δεν είναι αυτά τα οποία παίρναμε παλιά. Οπότε δεν μπορείς να ζήσεις από τα χρήματα που βγάζεις. Όχι πλέον, σαν μοντέλο. Ένα μοντέλο δεν μπορεί να ζήσει από τα χρήματα που βγάζει. Εκτός αν μένει με τους γονείς του, δεν ζεις πια από τα χρήματα του modeling. Η αλήθεια είναι αυτή. Θα κλείνεις διαφημίσεις για έντυπα. Ακριβώς. Εκεί όσοι με εκμεταλλεύτηκαν λοιπόν εμένα, ήρθε ο καιρός να τους εκμεταλλευτώ κι εγώ. Με την καλή έννοια, έτσι, όχι πάντα με την κακή. Καθηγητής θέλω να μου πεις. Πώς νιώθησα, είναι λίγο τύπου next top model? Δεν θα ήθελα να είναι έτσι, όχι. Οφείλω να σου πω ότι νιώθω λίγο περίεργα. Έχω βοηθήσει αρκετά παιδιά τα οποία είναι τα τελευταία 4-5 χρόνια στον χώρο του modeling και έχω κάνει όνομα. Τα έχω βοηθήσει με την έννοια να δώσω κάποιες συμβουλές, τι πρέπει να κάνουν, πώς πρέπει να είναι. Τώρα σαν καθηγητής θα πρέπει να υπάρχει και εξειδίκευση. Δηλαδή πολύ συγκεκριμένα πράγματα, attitude, πώς πρέπει να συμπεριφέρονται σε μια δουλειά, σε ένα casting. Πιστεύω μέσα στα 14 χρόνια και την εμπειρία που έχω, τα έχω αποκτήσει σε πολύ μεγάλο βαθμό αυτά και είμαι έτοιμος να αυτό που μου δόθηκε να το δώσω και εγώ πίσω. Θεωρώ ότι το επάγγελμα του μοντέλου είναι ένα από τα πιο δύσκολα επαγγέλματα που υπάρχουν. Ο κόσμος πιστεύει ότι στυνόμαστε σε μια φωτογραφία μπροστά ή πάμε στα πάρτι, μας βγάζουν φωτογραφίες και αυτό είναι. Υπάρχει από πίσω ένα background το οποίο είναι πολύ ψυχοφθόρο, έρχεσαι σε πολύ μεγάλη αντίθεση με τον εαυτό σου, πρέπει να είσαι στα πάντα τέλειος γιατί μοντέλο σημαίνει τελειότητα και έρχεσαι και σε πολύ μεγάλο ανταγωνισμό με άλλα άτομα. Και πρέπει να είσαι πάντα ο τέλειος για να κερδίζεις τις δουλειές και όλα όσα επακολουθούν από αυτά. Δεν συμφωνώ με τον Next Top Model. Η Βίκη είναι υπέροχη και όλοι οι άνθρωποι οι οποίοι είναι μέσα εκεί. Αλλά δεν συμφωνώ ότι ένα reality, αν θέλει, εισαγωγικά, μπορεί να βγάλει το επόμενο Next Top Model. Δηλαδή, ας πούμε και τη Tyra Banks που είναι στην Αμερική τόσα χρόνια, βγαίνει και πού είναι το Top Model από το Next Top Model. Πού είναι το μοντέλο που κάνει τις δουλειές. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Αυτό για να το κάνεις, δεν το κάνεις μέσα σε 1-2 μήνες. Δεν μπορείς να βγαίνεις να χτυπάς έναν άνθρωπο ο οποίος είναι τόσα χρόνια στην τηλεόραση. Μάλιστα, έχω δουλέψει και μαζί του και εγώ 4 χρόνια και ναι, μιλάμε για τη Ρούλα την Κορομιλά, από την οποία έμαθα τα πάντα δίπλα της.
Δεν μπορείς να βγαίνεις και να χτυπάς με τέτοιο τρόπο. Πες το για τον εαυτό σου, ότι δεν είναι ανάγκη να το γράψεις. Για ποιο λόγο να κάτσω εγώ να ασχοληθώ και να διαβάσω την κριτική τη δική σου, η οποία είναι η άποψή σου, δεν είναι η άποψη δική μου. Η άποψη των 10 εκατομμυρίων Ελλήνων. Αυτά φτάνε το Δαβίδ. Είχε προετοιμάσει το έδαφος για να αποχωρήσει όμως. Εδώ και τα 2-3 τελευταία χρόνια έχει κάνει επιχειρηματικές κινήσεις. Βέβαια, βέβαια. Λοιπόν, θα είχαμε να πούμε πολλά για τον Δαβίδ, αλλά επειδή τρέχει το ρεπορτάζ και έλειπε τώρα το ραντάκι με εδώ πέρα, μίλησε με την κυρία Μπάρμπα για το περιστατικό, το επεισόδιο που είχαμε το πρωί στο πρωινό μου του Μέγκα. Πάμε να δούμε το απόσπασμα και αμέσως θα ακούσουμε την κυρία Μπάρμπα τι έχει να πει γι' αυτό. Και έχουμε. Έχουμε απέναντί μας μια γυναίκα. Μια στάρ μεγάλη, ρε παιδί μου. Τώρα η Ιβάνα Μπάρμπα είναι όλα. Είναι μεγάλη στάρ. Είναι. Τώρα δεν λέω όμορφη γυναίκα, γιατί ξέρεις όποιον λέμε ότι είμαι όμορφος τώρα τελευταία. Κάτι γίνεται. Κάτι γίνεται, ναι. Γιατί δεν λες ότι τσακωθήκαμε πριν από λίγο. Να πούμε ότι τσακωθήκαμε, διότι. Όχι τσακωθήκαμε, σκοτωθήκαμε. Τα 20 λεπτά που μένουν στο τέλος είναι ένας πραγματικά πολύ λίγος χρόνος για την Ιβάνα Μπάρμπα. Ήταν λάθος ο προγραμματισμός, να απολογηθούμε, και έπρεπε να έχουμε τουλάχιστον 2-20 λεπτά την Ιβάνα Μπάρμπα. Καθόλου, εγώ δεν ζήτησα αυτό. Εγώ ζητάω Βάνα, απολογούμαστε. Να έχει λίγο χρόνο, αλλά να έχει. Ωραία. Πάμε έτσι. Λοιπόν να δούμε τώρα. Και επειδή εγώ τώρα το έχω πάρει στο κρανίο, κάντε να πάρω λίγο αέρα. Λίγο και δεν μου αρέσει και αυτό το. Ξαφνικά περιμένουμε για να βγούμε 5 λεπτά στο τέλος. Μας νομίζετε εσείς ότι δεν είναι 5 λεπτά, παιδί μου. Για ποιο λόγο, δεν καταλαβαίνω. Επειδή πάρα πολλές φορές. Επειδή πολλές φορές έχει τύχει να ήσουν καλεσμένοι στις εκπομπές μου, πάνω από 6 φορές, και σε εκπομπές και στο κανάλι που μου νοστάλγησε, ξέρω πραγματικά ότι είσαι αυθόρμητη και ξέρω πραγματικά. Καλά, ότι... Όχι, ότι δεν ζητάει η γυναίκα. Κάνεις λάθος, διεκδικώ αυτό που ποτέ, όχι, δεν ζήτησες ποτέ να γίνουν όταν βγαίνει σε μια εκπομπή αφιερώματα και δεν ξέρω. Όχι, σας είπα εγώ τίποτα. Αλλά όχι να μας έχετε για να γεμίζουμε εσάς όποτε θέλετε. Συγγνώμη. Άλλο να είσαι στο Άλτερ και άλλο να είσαι στο Μέγκα. Αν θεωρείς επειδή στο Μέγκα ότι εμείς πρέπει να είμαστε τα φυτά εσωτερικού χώρου τα δικά σας, κάνετε λάθος. Γιατί δεν σέβεστε γι' αυτό. Εμείς προσωπικά έγινε ένας λάθος προγραμματισμός. Δεν ενδιαφέρει. Εγώ λοιπόν ήθελα να πω για την παράστασή μου, τώρα δεν έχω να πω τίποτα. Τελείως. Θες να τα πούμε εμείς. Όχι. Θέλω να φύγω. Ευχαριστώ πολύ. Μάλιστα. Είναι έτσι μόνο. Εμείς ετοιμάσαμε και μία σύνδεση με την κυρία Λεβιζοπούλη. Εγώ δεν θέλω να σε πιέσω να κάνεις όπως νομίζεις. Πραγματικά. Να ζητήσω ακόμα μία φορά συγγνώμη γιατί έγινε ένα λάθος στη ροή της εκπομπής, αλλά όπως και να έχει, αυτό δεν σημαίνει ότι δεν σεβόμαστε και δεν εκτιμούμε την Ιβάνα Μπάρμπα ακόμα και με αυτή την συμπεριφορά της. Και από την άλλη, σε μία εκπομπή πρέπει και να είμαστε μπροστά και να προστατεύουμε το όποιο λάθος και να το αναλαμβάνουμε και την ευθύνη. Εγώ την αναλαμβάνω. Για να μην δημιουργούνται παρεξηγήσεις, Δημήτρη, έλα εδώ, ναι. Θα κάνεις τη Ιβάνα Μπάρμπα. Λοιπόν, για να μην δημιουργούνται παρεξηγήσεις. Υπάρχει μια σκαλέτα και ο κόσμος θέλει να τα ξέρει αυτά. Υπάρχει μια σκαλέτα που εμείς οι παρουσιαστές βγαίνει από την προηγούμενη μέρα, που εμείς οι παρουσιαστές τη σεβόμαστε ευλαβικά. Πολλές φορές λόγω ενός καλεσμένου, λόγω ότι μίλησε κάποιος λίγο παραπάνω κτλ., η σκαλέτα αυτή τραβιέται σε μάκρος με αποτέλεσμα ο επόμενος καλεσμένος, που δεν είναι δικό μας θέμα αυτό, ξέρετε πολλές φορές, είναι θέμα σκαλέτας εκπομπής, να αδικείται λίγο και να βγαίνει λίγο λιγότερο χρόνο από αυτό που είχε αρχικά κανονιστεί. Άρα εκεί που ήταν να βγει, ας πούμε, οποιοδήποτε. Ναι, σήμερα δεν βγήκαμε εκτός χρόνου. Άρα λοιπόν εκεί που οποιοδήποτε ήταν να βγει, ας πούμε, ξέρω εγώ, μία ώρα. Μπορεί να βγαίνει 20 λεπτά. Ο καθένας βέβαια μπορεί να θεωρεί ότι μπορεί να βγει και τρεις εκπομπές συνέχεια. Δεν έχει σημασία αυτό. Εγώ λυπάμαι πάρα πολύ για αυτό που συνέβη. Πραγματικά θαυμάζω και εκτιμώ πάρα πολύ την κυρία Μπάρμπα. Θεωρώ ότι καλά έκανε και βγήκε και θα μπορούσαμε, ας πούμε, επειδή υπήρχε ένα εκνευρισμό στο διάλειμμα, θα μπορούσαμε πραγματικά να πούμε ότι η Ιβάνα μια άλλη φορά κτλ. Εμένα δεν με ενοχλεί που βγήκε η κυρία Μπάρμπα. Είναι μια εκπομπή ειλικρίνειας αυτή εδώ, όπως βγάζουμε και εμείς την ειλικρίνειά μας. Το θυμό μας, την χαρά μας, το βγάζουμε αυτή εδώ την εκπομπή. Δεν αισθάθηκε καλά, μας τάκωσε και έφυγε. Δεν πειράζει, εγώ θέλω να χειροκροτήσω την κυρία Ιβάνα Μπάρμπα, πραγματικά. Και να πούμε ότι σε αυτή εδώ την εκπομπή θα βγαίνει η αλήθεια όλων, ακόμα και των καλεσμένων, και ακόμα αν είναι θεωρητικά σε εισαγωγικά προσβλητική για τους παρουσιαστές της εκπομπής. Από την άλλη όμως πρέπει να υπάρχει πάντα ένας αλληλοσεβασμός. Και από τη στιγμή που όπως βλέπω και ξανά επιβεβαιώνω, γιατί απόρρισα ναι, στο διάλειμμα. Ναι, δεν παραδείκαμε την σκαλέτα, δεν πειράζει. Δεν κάναμε κάτι εις βάρος κάποιου, άσχετα με το κανάλι. Εγώ δεν αισθάνομαι ότι κάτι πήγε λάθος, γιατί το βλέπω εδώ στη σκαλέτα. Καταλαβαίνω ότι μπορεί κάποιος καλεσμένος σήμερα να μην ξύπνησε καλά ή να έγινε μια λάθος συνεννόηση. Αλλά και πάλι εγώ παίρνω την ευθύνη. Παιδιά, ήταν τρομερό αυτό που ζήσαμε. Λοιπόν, Δημήτρη, όπως βλέπεις, κάθεσαι στην καρέκλα που θα κάθεται. Σιδεροκέφαλη.
Και σε μένα πρώτη φορά συμβαίνει και σε σένα, φαντάζομαι. Α, το λέω στο λεπτό χρόνια. Η καλή μέρα το πρωί φαίνεται. Είναι γενικά μια περίεργη μέρα σήμερα. Δεν πειράζει σε όλου. Και στον Άρη το λεχνιδιά πρώτη φορά συμβαίνει. Παιδιά, να σου πω κάτι, μην παρικοβάλλεστε. Έτσι αισθάνθηκε η γυναίκα και καλά έκανε που το έπραξε. Δεν πειράζει. Μου φάνηκε σαν θέατρο. Τι. Έτσι αισθάνθηκα ότι έπαιζε μια παράσταση. Παραλόγου. Λίγο Ιονέσκο, λίγο Πιραντέλο, μια χαρά. Εμεί την ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να αποχωρήσει και εσύ από την εκπομπή. Ναι, γιατί έχω μέσα ένα βίντεο και δεν βάζει να το παίξει. Μέσα τώρα, λοιπόν. Επειδή από την πρώτη στιγμή. Είστε απαράδεκτοι. Κάτσε κάτω τώρα. Λοιπόν. Να σου πω να μπορώ να προσθέσω και κάτι άλλο. Και μιλάμε για έναν άνθρωπο που είναι υπεύθυνο καλεσμένο, ο Μανώλης Κοπελίτσης, που έχει αφήσει ιστορία στη δουλειά του, κάνοντα αυτό το πράγμα πόσα χρόνια. Είναι. Κοίτα, Φέη, για να μην το τραβάμε πάρα πολύ, γιατί και ο κόσμο δεν έχει να. Το τραβάω γιατί ξαφνιάστηκα, βρε Γιώργο. Δεν έχει να κάνει. Ο κόσμο τώρα δεν οφείλει να ξέρει πώ δουλεύουμε εμεί. Έγινε προφανώ μια λάθο εννόηση, την οποία δεν την γνωρίζαμε εμεί. Μια λάθο εννόηση για το πόσο χρόνο θα ήταν η κυρία Πάρπα. Εμεί ξέραμε ότι η κυρία Πάρπα θα είναι τα τελευταία 25 λεπτά τη εκπομπή. Γι' αυτό είχαμε ενημερωθεί. Αυτό πράξαμε, δεν τη φάγαμε ούτε ένα λεπτό. Η Βάνα προφανώ είχε στο μυαλό τη είχε συνονοηθεί. Δεν το ξέρω αυτό, θα το μάθουμε μετά την εκπομπή. Αυτά συνέβησαν το πρωί και εξασφάλισες μια τηλεφωνική. Μιλήσαμε με την κυρία Μπάρμπα, ήταν πολύ εκνευρισμένη. Πάρα πολύ. Ναι, και το έδειξε και στο τηλέφωνο. Είπε πως δεν βγήκα ούτε καν 25 λεπτά. Μία παρά πέντε βγήκα. Πέντε λεπτά λέει για έναν καλλιτέχνη. Τι να πω μέσα σε πέντε λεπτά. Δεν είμαστε φυτά εσωτερικού χώρου και δεν ξέρω αν μπορούμε να ακούσουμε και την τηλεφωνική. Ωραία. Κυρία Μπάρμπα, πείτε μου ακριβώς τι συνέβη το πρωί. Δεν θέλω να πω τίποτα. Δεν θέλω να σχολιάσω τίποτα. Το μόνο που θέλω να πω είναι ότι κάποια στιγμή κάποιοι πρέπει να αντιδράσουμε. Δεν είμαστε όλοι σε ένα ντουρβά. Κάποιοι άνθρωποι πρέπει να μπορούμε να σηκώσουμε λίγο τον τόνο της φωνής μας. Δεν τα έχουμε κανέναν. Είναι θέμα σεβασμού. Και για να μην λένε ότι είχα 20-25 λεπτά μπροστά μου που δεν είχα τίποτα, βγήκα ακριβώς μία παρά πέντε. Μία η ώρα τελείωνε η συγκεκριμένη εκπομπή. Έτσι, δεν έχουμε κανέναν εμπάθεια, αλλά. Το μόνο που απαιτώ είναι όπως τιμώ κάποιους ανθρώπους να τιμούν και εμένα. Σας είχαν πει ότι θα βγαίνατε στις 10. Δεν θέλω να πω τίποτα άλλο. Η θέση μου είναι δύσκολη για τον εξής λόγο. Θα ματαιώσω την πράξη μου από τη στιγμή που μιλήσω και αρχίζω και σχολιάζω και απαντάω. Γιατί θα φανεί ότι το κάνω για να διαφημιστώ, για να έχει θέατρο κτλ. Φάνηκε η οργή μου, έδειξε ότι πραγματικά ήταν μια αληθινή αντίδραση. Και δεύτερον, επομίζομαι και τις ευθύνες μου. Δεν γίνεται ξαφνικά να είμαστε όλοι να είμαστε του μπεκί και να κάνει ο καθένας ό,τι θέλει. Πρέπει να σέβονται κάποια πράγματα. Μία παραπέντε βγήκα εγώ. Μία παραπέντε, αυτό κάτι λέει. Μία η ώρα κλείνει μια εκπομπή. Εκνευριστήκατε πάρα πολύ. Σας είδαμε, σηκωθήκατε. Και πιο πριν είχα εκνευρίσει πιο πολύ. Σας ζητώ συγγνώμη, μην με φέρετε σε δύσκολη θέση. Δεν θέλω να πω τίποτα άλλο. Σας λέω το εξής. Γιατί θα πούνε ότι να το κάνει για να πουλήσει. Δεν έχω το είπανε ήδη. Δεν έχω ανάγκη να διαφημιστώ, ούτε το κάνω για να πουλήσουν αυτού του είδους συμπεριφορές. Με στενοχωρούν αυτά τα θέματα. Αλλά κάποιοι πρέπει να αρχίσουμε να μιλάμε πια. Αλλιώς τα πράγματα γίνουν ακόμα χειρότερα. Σας λέγανε ότι θα βγείτε. Κυρία Μπάρμπα, ένα λεπτό. Σας λέγανε ότι θα βγείτε νωρίτερα. Σας είπανε κάτι, σας ενημερώσανε για το χρόνο. Σας ευχαριστώ. Κάθε καλλιτέχνη σε ένα ζωντανό πρόγραμμα έχει ένα τέταρτο 20 λεπτά. Εγώ ούτε τέταρτο δεν είχα. Πέντε λεπτά κι αν. Και για απόδειξη σας λέω, μία παρά πέντε έβγαινα. Μία παρά πέντε. Δεν βγήκα μία παρά 20, μία παρά 5. Και είμαι 2 ώρες, θα περιμένω 2,5. Δεν είναι εκεί το θέμα. Είναι θέμα σεβασμού. Δεν είμαστε, όπως το είπα, δεν είμαστε φυτά εσωτερικού χώρου. Είναι πραγματικά θυμωμένη. Και βεβαίως τώρα σε μια δεύτερη σκέψη, προφανώς πολύ σωστά, δεν ξέρω αν αυτό σκέφτηκε η Ιβάνα, εγώ πώς το κρίνω, έτσι. Καλά έπραξε έτσι και καλά έφυγε. Γιατί ξέρεις, όλα αυτά τα παρασκηνιακά βγαίνουν πάντα στον αέρα. Δεν μένει τίποτα κρυφό. Έτσι. Αν όντως προηγήθηκε ένας μεγάλος καυγάς, αυτό ενδεχομένως θα το βλέπαμε σε, κάποια σελίδα του διαδικτύου, 100%. Θα γινόταν μια ειδησούλα. Γιατί θύμωσε, με ποιους θύμωσε, γιατί αυτό, τι έκανε η Βάνα. Και δεν θα είχαμε δει τη δική της πλευρά. Ενώ τώρα τουλάχιστον ξέρουμε τι ακριβώς έχει συμβεί. Για μία ακόμα φορά είχε μια ξεκάθαρη αντρίκια συμπεριφορά η Βάνα Μπάρμπα, έτσι όπως την έχουμε μάθει, εν πάση περιπτώσει, να αντιδρά. Δεν αισθάνθηκε καλά, το έδειξε και έφυγε. Και έφυγε και τελείωσε εκεί. Πάμε στη διαφημίση και επιστρέφουμε. Κατάλαβες τι συμβαίνει στη showbiz και στο λαό. Αυτά. Έχει υπηρώτικο κεφάλι η Βάνα Μπάρμπα. Εγώ είμαι υπηρώτης. Πολύ καλά κάνει. Κώστας Κόκορης. Είναι ένας άνθρωπος που ξέρει δυνατή πολλά. Δυνατή γλυφάδα. Ξέρει πολλά για την περιοχή του. Ωραία, φύγαμε. Χριστίνα μου, καλό μεσημέρι. Είμαστε στη Γλυφάδα και σας φέρνω έναν ακόμη υποψήφιο δήμαρχο, παρακαλώ. Και τι λέει τα παράπονά σας στο δήμαρχο. Για να δούμε. Καλημέρα σας, κύριε Κόκορη. Καλημέρα σας. Αγώνας. Είμαστε στην τελική ευθεία. Καταλαβαίνετε, τώρα έπρεπε να έχει ημέρα 48 ώρες. Πιστεύουμε
ότι έχουμε συγκεκριμένο σχέδιο, όραμα, θέληση, βούληση για πολλή δουλειά και ότι ο κόσμος θα μας εμπιστευτεί και μας το δείχνει. Γιατί να σου πω και κάτι. Τι είμαστε, τα παιδιά της Γλυφάδας μας, τα παιδιά της γειτονιάς. Που λέμε το αυτονόητο που μας αγανακτεί και εμάς πρέπει να το κάνει ο Δήμος. Η πόλη μας είναι χαρισματική. Ο Θεός μας έδωσε το καλύτερο σημείο μεταξύ του Ημιτού και της θάλασσας. Αλλά νομίζω μέχρι στιγμής δεν είμαστε αντάξιοι της θέσης της πόλης. Και θέλουμε να την κάνουμε. Θέλουμε να είμαστε περήφανοι για την Γλυφάδα. Θέλουμε ζωντανή την πόλη οικονομικά, κοινωνικά, πολιτιστικά. Θέλουμε να ενισχύσουμε την παιδεία μας, τους νέους, να προσπαθήσουμε να βρούμε τρόπους απασχόλησης. Δήμαρχος τι είναι. Είναι για μένα τουλάχιστον. Είναι μια πολύ τιμητική εντολή για πολλή δουλειά, για ήθος, διαφάνεια. Τι νέο θα μας φέρετε στην Γλυφάδα? Στην Γλυφάδα έχουμε συγκεκριμένο πρόγραμμα. Πρώτον, η πόλη θα είναι πεντακάθαρη. Πρέπει να κάνουμε υπόγεια πάρκινγκ στο εμπορικό κέντρο, γιατί είναι το πιο ανοιχτό μόλ της Ευρώπης και πρέπει να αυξηθεί η επιχειρηματικότητα στις δύσκολες οικονομικές συγκυρίες. Δεν πρέπει να αυξήσουμε καθόλου τα δημοτικά τέλη, να κάνουμε χρηστή και σωστή διαχείριση. Εδώ υπήρχε το σπίτι του Αριστοτέλειου Νάση και το αφήσαμε και γκρεμίστηκε. Υπήρχε το σπίτι του πρίγκιπα Πέτρου, όπου γυρίστηκαν οι μισές ταινίες του ελληνικού κινηματογράφου. Θέλουμε λοιπόν να διασφαλίσουμε και να διαφυλάξουμε την ιστορία, να την αναδείξουμε και να μην γίνουν λάθη στο μέλλον. Γιατί να ψηφίσω Κώστα Κόκορη? Γιατί θα είμαστε δίπλα σας, γιατί θα έχουμε γραφείο εργασίας για τους νέους, γιατί θα δώσουμε δωρεάν ίντερνετ σε όλη την πόλη. Είμαστε ένας δήμος με τους περισσότερους νέους. Γιατί καταλαβαίνουμε, δεν είμαστε ούτε μακριά στην ηλικία από τους νέους, ούτε πολύ κοντά. Έχουμε όμως και παιδιά. Βιώνουμε καθημερινά την πόλη. Ξέρουμε πραγματικά τις ανάγκες της. Τι είναι η τοπική αυτοδιοίκηση, τι είναι ο Δήμαρχος, ο πλησιέστερος άνθρωπος. Δηλαδή, ο άλλος λέει τα παραπάνω στον Δήμαρχο, γιατί πρέπει να τον βρει παντού, να τον βρει στο καφενείο, να τον βρει στο μαγαζί που ψωνί. Βεβαίως. Ξέρετε, όσοι έκαναν το λάθος και δεν τους βρήκαν μετά τις εκλογές ήταν μιας χρήσεως. Και αυτό είναι άδικο. Και το πιο φοβερό είναι ότι σε όλες τις δημόσιες θέσεις ή στις θέσεις που σε αναδεικνύει ο λαός, όλοι πηγαίνουν με τα βαΐων και κλάδων και με τις καλύτερες των προθέσεων. Το πρόβλημα είναι πώς αποχωρείς. Και εσύ μπορεί να έχεις δικαίωμα να αποτύχεις. Δεν έχεις όμως το δικαίωμα να αποτύχεις για την πόλη, για τους ανθρώπους που σε εμπιστεύτηκαν, για τους συνεργάτες σου και να σου πω και κάτι άλλο πιο προσωπικό. Δεν έχεις το ηθικό δικαίωμα να αφήσεις στα παιδιά σου το βαρύ φορτίο του αποτυχημένου σε ένα δημόσιο αξίωμα, το οποίο το επεδίωξες από μόνος σου. Άρα λοιπόν η ευθύνη είναι μεγάλη και πρέπει να είμαστε εντάξει της εντολής. Πολύ όμορφα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και τον ευχαριστούμε και τον κύριο Κόκορη και καλή επιτυχία. Έχουμε λαμπερή πρεμιέρα όμως. Είπαμε. Δες που να πάμε δει όλα τα λεφτά. Η Βανδύ άφησε φέτος τα φαντασμαγορικά προγράμματα, τα μπαλέτα και τις υπερπαραγωγές. Η τραγουδίστρια έκανε χθες το βράδυ πρεμιέρα σε ένα απλό σκηνικό και υποδέχτηκε τους θαυμαστές της στο νυχτερινό κέντρο Vox με λαϊκά τραγούδια από τη δισκογραφία της. Είμαι σε μια φάση της ζωής μου που δεν θέλω να κάνω κάτι άλλο πια με μπαλέτα και όλα αυτά, όσο και αν μ' αρέσουν. Στη δεδομένη φάση αισθάνομαι ότι θέλω πάνω απ' όλα να περάσει καλά ο κόσμος. Ο στόχος ήταν να δημιουργήσουμε ένα πρόγραμμα λαϊκό και διασκεδαστικό. Επίσης, με το πρόγραμμα που έχουμε φτιάξει, είχαμε τη δυνατότητα, χωρίς να κάνουμε μεγάλες παραγωγές, να ρίξουμε τις τιμές για να γίνει πιο προσιτό στον κόσμο, γιατί εμείς έχουμε ανάγκη τον κόσμο, ο κόσμος έχει ανάγκη να διασκεδάσει. Οι υπερπαραγωγές είναι ακριβές. Όταν λοιπόν δεν ξοδεύεις τόσα λεφτά και έχεις ως στόχο σου το στόχο και του πελάτη, μπορεί να είναι ευχαριστημένοι όλοι.
Θεωρώ ότι όλο το πράγμα παντρεύεται πολύ ωραία και εγώ τουλάχιστον είμαι ενθουσιασμένη. Μπορεί από το πρόγραμμα να έλειπε η υπερβολή, όμως το μάξι φόρεμα της Δέσποινας στο χρώμα της φωτιάς ήταν εντυπωσιακό. Για το δεύτερο πρόγραμμα η τραγουδίστρια επέλεξε μαύρο τόπ και εφαρμοστό πατελόνι στο ίδιο χρώμα. Πρεμιέρα της Δέσποινας Βανδύ παρακολούθησαν ο Λάκης Γαβαλάς, η Τατιάνα Στεφανίδου με τον Νίκο Ευαγγελάτο και η Δέσποινα Μυραράκη που αφιέρωνε τραγούδια στο έτερο νήμιση. Καλά θα ήταν βέβαια να θυμόταν και τους στίχους. Αργότερα στην πίστα τραγούδησε ο Πάνος Καλίδης. Τα πανέρια με τα λουλούδια πήγαιναν σύννεφο και έπεφταν και πάνω στο πρόσωπό του. Στο τσακ γλίτωσε το κότσι από το λουλούδι στο μάτι. Το κέφι διήρκησε μέχρι τις πρώτες πρωινές ώρες. Ξύλο από τα λουλούδια, έχει αστείο. Χαμός. Έχουμε πολύ... νικητές, τι. Ναι, πολύ... Τι πολύ. Τα καύσιμα. Την Παρασκευή το είχαμε ξεχάσει. Πες, ας πούμε τα ονόματα. Ιωάννης Καμπούρης, Ανθή Σωτηροπούλου και Φανή Μπαμπαχμίδου. Είναι οι τρεις τυχεροί της Παρασκευής. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Yeah. Τέλεια. Power και τα λοιπά. Λοιπόν, Αλκιστούλα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Συνάδελφοι, καλοί μου, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εντός και εκτός πλατό. Και εσάς, Τελάκη, σας ευχαριστούμε σήμερα ιδιαίτερως. Δεν ξέρω γιατί, αλλά σας ευχαριστούμε. Και εσάς βεβαίως, ραντεβού αύριο, Τρίτη, 1:30 το μεσημέρι ακριβώς, πάντα εδώ στο Star, δεν το ξεχνάτε ποτέ, όπως επίσης δεν ξεχνάτε ποτέ ότι ακολουθεί η Τατιάνα Στεφανίδου και αξίζει να το ζήσει. Come on,